Λοιπόν, σήμερα έχουμε έναν πολύ ωραίο καλεσμένο και εμφανισιακά αλλά και από άποψη περιεχομένου, ο οποίος είναι ένας πολύ καλός φίλος, ο οποίος μου έκανε να νιώσω κάποια συναισθήματα. Τώρα πάλι επίσης ακούγεται κάπως περίεργο αυτή η αρχή, αλλά μου έκανε να νιώσω κάποια συναισθήματα τα οποία αγνοούσα ότι υπάρχουν. Από την άποψη ότι όταν έφυγα εγώ από Ελλάδα για Αγγλία, δεν καταλάβανε ίσως το πώς νιώθουν κάποιοι φίλοι μου, πώς θα νιώθουν που εγώ τους άφησα, ας πούμε, τρόπον την Άκη και πήγα στην Αγγλία. Και κάποια τέτοια συναισθήματα μου έκανε να νιώσω αυτός ο καλός μου φίλος, ο Απόστολος, ο Τόλης, όταν έφυγε από την Αγγλία, που κάναμε πολύ παρέα, και πήγε μετανάστευσε στο Αμπου Ντάμπι. Και τότε κατάλαβα πως μάλλον ένιωσαν και οι δικοί μου φίλοι όταν έφυγα εγώ για Αγγλία. Και ναι, θα μιλήσουμε για έναν Έλληνα σήμερα που έφυγε όχι από την Ελλάδα, που έφυγε από την Αγγλία. Δηλαδή η διπλή μετανάστευση, ας το πούμε έτσι. Δεν ξέρω αν είναι δόκιμος όρος, Τόλη, αλλά εγώ έτσι θα το λέω. Καλημέρα και πες μας λίγα πράγματα για σένα, Τόλη. Πες μας μια εισαγωγή έτσι να σε γνωρίζει και ο κόσμος. Τόλης Απόστολος, φίλοι πολλά χρόνια με τον Δημήτρη. Πότε γνωριστήκαμε, Δημήτρη, θυμάσαι? Το 13, 12. 13, ναι. Κάπου κατά εκεί. Οι γυναίκες μας, γιατί εμείς οι άντρες είμαστε άχρηστοι να γνωριστούμε. Εμείς αυτά είμαστε λίγο, ναι. Οι γυναίκες μας γνωριστήκαν. Χρειαζόμαστε λίγο σμπρόξιμο σε αυτά τα πράγματα. Οι γυναίκες μας μπρόξανε. Ακόμα θυμάμαι την πρώτη μέρα πάντως που γνωριστήκαμε. Καθώς εκεί στον καναπέ, στο σαλόνι μου, διστακτικός, προφανώς σκεφτόσουν τι είναι τούτος, ας πούμε. Με έφερε η γυναίκα μου να γνωρίσω. Αλλά ναι, είναι μια όμορφη ανάμνηση, γιατί ξεκίνησε μια πολύ ωραία φιλία τότε. Και ναι, ακόμα κρατάμε, θα ήθελα να πιστεύω, έστω και από απόσταση. Μόλις κανόνισε και το ταξίδι μας για Λονδίνο τώρα τον Ιούνιο, θα σας δούμε από κοντά πάλι. Ωραία, τέλεια. Και ναι, όπως και εσύ και εγώ μετανάστες από Ελλάδα στην Αγγλία το 2006. Πιο παλιός εσύ, μάλιστα. Πιο παλιός, 17 χρόνια κλείσαμε στην Αγγλία πριν φύγουμε για Αμπου Ντάμπι, οικογενειακός. Ήμασταν και κάνα χρόνο νωρίτερα για το μεταπτυχιακό, όπως και εσύ. Είχαμε αυτή την πορεία κι εμείς, εκπαίδευση. Μετά από την εκπαίδευση, μάλλον κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, είδαμε ότι είναι ένα μέρος που γιατί όχι, να το δοκιμάσουμε. Και είχε και η σύζυγος, η Τζέννη, είχε aspirations, θα το πούμε, φιλοδοξίες, και εγώ μαζί της να ακολουθήσω. Και καταλήξαμε το 2006 στην Αγγλία. Δούλευες στο IT και δουλεύεις στο IT, έτσι? Είμαι στα computers που λένε. Στα computers εσύ. Ναι. Αυτό είναι το επάγγελμά μου σε διάφορους τομείς ανά την καριέρα μου. Αυτή τη στιγμή είμαι στα οικονομικά. Μάλιστα. Και φίλε Τόλη, γιατί εμείς, ας πούμε, εντάξει, είχαμε φύγει από την Ελλάδα τότε, το 2011, γιατί δεν είχαμε άλλη επιλογή. Νομίζω η δική σου πορεία βέβαια ήταν διαφορετική. Είχες κάνει μια ζωή, όπως είπες, 17 χρόνια στην Αγγλία. Δεν νομίζω ότι ήταν θέμα ότι υπήρχε κάποιο οικονομικό πρόβλημα ή κάποιο πρόβλημα ότι δεν μπορούσε επιβίωσης ή κάποιο πρόβλημα μη επιλογής στην Αγγλία. Ήταν μια άλλη επιλογή δικιά σου για το Αμπου Ντάμπι, έτσι. Δηλαδή για εμάς, ας πούμε, τους μετανάστες που ήρθαμε στην Αγγλία, ίσως είναι και το τελικό ταξίδι. Κάναμε τη μετανάστευση, τελείωσε. Εσύ επέλεξες να κάνεις ακόμα ένα βήμα, να πας και κάπου αλλού. Πώς ήταν, γιατί υπάρχθηκε αυτό, πώς ήρθε αυτή η απόφαση στο μυαλό σας? Ήταν απλά μια ευκαιρία που μας δόθηκε. Την είδαμε στα μάτια, σκεφτήκαμε ως οικογένεια και αποφασίσαμε να το κάνουμε. Η αλήθεια είναι, εμείς είμαστε, δεν θα πω άλλη κατηγορία, αλλά είμαστε λίγο διαφορετικοί από τους περισσότερους ανθρώπους που πήγανε και στην Αγγλία κιόλας. Να πάω λίγο πιο πίσω για να εξηγήσω. Ναι. Εμείς όταν ήρθαμε στην Αγγλία το 2006, άμα θυμάσαι, το 6, το 4, ας πούμε, από το 2004, που ήταν η αποκορύφωση της ελληνικής κουλτούρας με την Ολυμπιάδα, με την Ελλάδα να κερδίσει το Euro. Ήμασταν και παγκοσμίως, ας πούμε, η Ελλάδα ήταν σε μια καλή θέση και ήταν και εποχή, θα μου πεις καλύτερα, Παπανδρέου, όπου λεφτά υπήρχαν, άμα θυμάσαι. Ναι. Ήταν καλές εποχές τότε, ναι. Ναι. Όταν εμείς ανακοινώσαμε ότι φεύγουμε για Αγγλία, όλοι μας κοιτούσαν, θα ρίξει και ήμασταν εξωγήινοι. Πού πάτε, ας πούμε, είστε σοβαροί, εδώ, μια χαρά είστε εδώ. Η Τζέννη είχε μια πολύ καλή δουλειά σε νοσοκομείο, δημόσιο. Εγώ είχα ευκαιρίες πάρα πολλές να κάνω κάτι και κανένας δεν μας καταλάβαινε γιατί φεύγετε, ας πούμε. Δεν ήταν ότι υπήρχε ανάγκη για να φύγουμε. Ναι. Βέβαια ήταν και στην αρχή της, ας το πούμε, της ζωής μας, του έγγαμου βίου, της επαγγελματικής ζωής, που θα μπορούσαν να δημιουργηθούν μετά προβλήματα και άρα να αναγκαζόμαστε να φύγουμε. Δεν το ξέρω αυτό.
Αλλά εκείνη την περίοδο, έτσι όπως φαινόταν τα πράγματα, μας είπαν όλοι ότι μάλλον λάθος κάνετε, παιδιά, και φεύγετε. Άρα λοιπόν, το ίδιο ακριβώς συνέβη και με τη μετανάστευση μέσα στο Αμπουντάμπι. Αυτή τη φορά ήταν λίγο πιο active το πράγμα. Την έννοια ότι μας δόθηκε μια ευκαιρία. Ενώ όταν πήγαμε στην Αγγλία δεν υπήρχε ευκαιρία. Εγώ ανέβηκα στην Αγγλία μόνος μου, ψάχνοντας για δουλειά, για να ξεκινήσουμε τη ζωή μας. Μικρό παιδί, άβγαλτο. Ούτε δεν είχες καν το παιδί τότε, δεν είχες καν το γιο σου. Δεν είχαμε παιδί, δεν είχαμε ούτε πολλά μυαλά να σου πω στο κεφάλι μας. Σκέφτομαι ακόμα πώς ήμουν τότε και λες τι έκανα, ας πούμε, εντάξει. Με τα συγκεκριμένα κριτήρια, οι επιλογές τότε ήταν σουρεία, εντάξει, πραγματικά σουρεία. Δεν ήταν και εύκολα. Έφαγα πολλά στραπάτσα τότε, πολλές φαλιάρες τότε στην Αγγλία. Βρήκα τη δουλειά και η ζωή ξεκίνησε μετά. Εντάξει. Μετά ήρθε και η Τζέννη μετά από λίγο καιρό και βρήκε δουλειά στην κυριολεξία στα 5 λεπτά που ήταν στην Αγγλία. Και έφαγα ακόμη μια σφαλιάρα εγώ που έκανα 2 μήνες πόσο για να βρω δουλειά. Και λες, μάλλον είμαι από τους άχρηστους εγώ. Εντάξει, τελικά κάτι καταφέραμε να κάνουμε. Στο Αμπουντάμπι λοιπόν να γυρίσω πίσω. Μας δόθηκε η ευκαιρία. Ένας καλός φίλος μάλλον συζητήσαμε να συνεργαστούμε. Και επειδή αυτός είχε την ευκαιρία να μετακομίσει στο Αμπουντάμπι, μετά που μου ζήτησε και τη συμβουλή μου, του είπα ότι να πας, δεν έχεις να χάσεις τίποτα. Δεν ήταν παντρεμένος, δεν είχε παιδιά. Αλλά λες, ό,τι και να συμβεί, γυρίζεις πίσω και συνεχίζεις την καριέρα στη ζωή σου πάλι στο Λονδίνο, αν χρειάζεται. Αποφάσισε να πάει και μετά του ζήτησα και εγώ να δούμε μπορούμε να συνεργαστούμε. Το είδα σαν μια ευκαιρία. Τίποτα παραπάνω. Δεν είχα την περίοδο ειδικά εκείνη. Στην Αγγλία δεν κακοπερνούσαμε. Η αλήθεια δεν πέρασα ποτέ άσχημα στην Αγγλία, να το πω έτσι. Δεν είμαι από αυτούς τους οποίους διαμαρτυρόμουν actively για τον καιρό, για οτιδήποτε. Είμαι από τους τύπους ότι εντάξει, αυτό είναι. Έχει πολλά καλά, έχει πολλά κακά. Η ζωή είναι έτσι και το δεχόμουν. Άρα δεν είχε σημασία η Αγγλία. Δεν ήταν η Αγγλία που σε έκανε να πεις δεν αντέχω άλλο, φεύγω. Ήσουν εσύ που ήθελες κάτι άλλο. Δεν ήμουν καν εγώ, να σου το πω έτσι. Και ελπίζω να μην φέρνω κανένα σε δύσκολη θέση. Ήταν ότι απλά δηλαδή εγώ δεν ψαχνόμουν να πω άμα μου δοθεί μια ευκαιρία θα φύγω ή άμα θέλω να αλλάξω κάτι στη ζωή μου ή οτιδήποτε. Απλά παρουσιάστηκε η ευκαιρία. Εκείνη τη στιγμή μου δόθηκε η δυνατότητα να σκεφτώ, να κάνω ένα reflection, να πω τι γίνεται τώρα. Να το αφήσω να περάσει όπως συνήθως αυτά κάνω, γιατί είμαι ένας αρκετά συντηρητικός άνθρωπος σε πολλά πράγματα. Δηλαδή δεν είμαι από τους ανθρώπους που άντε φύγαμε, πάμε, κάνουμε. Τα σκέφτομαι. Ίσως είναι ηλικία, ίσως είναι που είμαι γονιός και εγώ δεν ξέρω. Αλλά όταν αυτή η ευκαιρία μου δόθηκε, τα βάλαμε κάτω και είπα σου ότι η σκέψη μου ήταν σχετικά απλή. Είμαι τότε ήμουν στα 44 χρονών. 44 χρονών. Άμα δεν το κάνω τώρα, πότε θα το κάνω? Αυτή ήταν μια απλή ερώτηση στον εαυτό μου. Και απάντησα ότι άμα δεν το κάνω τώρα, μάλλον δεν το κάνω ποτέ. Μου αρέσει αυτό? Δεν μου αρέσει αυτό. Θα ήθελα να είμαι λίγο πιο τολμηρός. Το δεύτερο είναι, άμα το κάνω τώρα, τι θα μου κοστίσει? Το παιδί μου είμαστε πολύ τυχεροί σε αυτό το τομέα. Ο Φίλιππος, ο γιος μας, ήταν στο σχολείο και ήταν μεταξύ, ας το πούμε, δημοτικού και γυμνασίου. Δηλαδή θα άλλαζε σχολείο έτσι κι αλλιώς το Σεπτέμβριο, ας το πούμε έτσι. Άρα λες το παιδί θα αλλάξει σχολείο, δεν θα χάσει και τόσο. Θα είναι μια αλλαγή, ας είναι λίγο πιο μεγάλη αλλαγή. Δεν είναι ότι χειρότερο και να τον πάρεις και στη μέση του σχολικού εκείνη της περίοδου, ας πούμε. Και μετά ο καταλήτης ήταν η σύζυγος. Με το που της είπα υπάρχει αυτή η ευκαιρία, πριν τελειώσω την πρότασή μου είπε πάμε. και αυτό ήταν πολύ ενθαρρυντικό, γιατί άμα η σύζυγος έλεγε ήταν αρκετά διστακτική, άμα είχε πιο πολλές ερωτήσεις από ό,τι είχα εγώ και τα λοιπά, τότε αναγκαστικά θα μπαίναμε λίγο πιο εσωτερικά και θα βλέπαμε τι θα γινόταν. Να σου πω την αλήθεια. Αν η σύζυγος έλεγε όχι, δεν θα πηγαίνατε, στο λέω εγώ ξεκάθαρα, να ξέρεις. Συμφωνώ. Πραγματικά, δηλαδή, εγώ δεν ήμουνα που λέμε bullish να πάμε. Ήμουνα μήπως να πάμε, είναι καλό, τι πρέπει να γίνει για να πάμε. Άμα δηλαδή εκεί ερχόταν ο καταλήτης δεν πάμε, εντάξει, δεν θα πηγαίναμε. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό. Ήταν ο καταλήτης ότι πάμε και λες ok, άρα κάτσε τώρα αυτή τη στιγμή που και εσύ θες και εγώ είμαι... Ας σκεφτούμε τι θα μας κοστίσει αυτή η απόφαση. Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία μας. Αλλά πόσο ρόλο έπαιξαν τα λεφτά? Γιατί εντάξει, όλοι ακούμε ιστορίες ότι εκεί στο Αμπουντάμπι, γενικά και στη Σαουδική Αραβία και στα Εμιράτα που είσαι εσύ, είναι ο μισθός αφορολόγητος, είναι μεγάλη μισθή, μπορείς να
αποθηκεύσεις. Αποταμιεύσεις, θέλω να πω, λεφτά για το μέλλον σου. Αποθηκεύουμε κιόλας. Και αποθηκεύεις λεφτά. Έχουμε εδώ, βάζουμε λεφτά πολλά. Και να βγεις πιο νωρίς στη σύνταξη είναι το στερεότυπο, αλλά είναι και αλήθεια σίγουρα. Ναι, πόσο ρόλο για σένα έπαιξε αυτό το κομμάτι των χρημάτων? Και εντάξει, φαντάζομαι θα μου πεις σίγουρα έπαιξε. Αν δεν μου πεις έπαιξε, δεν θα σε πιστέψει κανείς. Αλλά θέλω να μου πεις και εσύ τη δικιά σου άποψη και το πώς εσύ το σκέφτεσαι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι. Εντάξει, δύσκολο να το πιστέψεις, αλλά τα λεφτά δεν μας φέρνουν εδώ. Και θα το πω έτσι απλά. Τα λεφτά ήταν ο λόγος για τον οποίο πήραμε το ρίσκο. Δηλαδή, Ναι. κοίτα, όπως είπα, είμαστε οικονομικά. Ωραία. Πάντα μετράς το ρίσκο με το reward. Εντάξει. Βλέπεις, ας πούμε, θα πάρω ένα ρίσκο. Θα φέρω την οικογένειά μου στην άλλη άκρη του κόσμου, θα χάσω όλους μου τους φίλους. Ναι. Θα τους χάσω, ξέρεις, θα απομακρυνθώ από τους φίλους μου, θα απομακρυνθώ από το σπίτι μου. Εμείς είχαμε και ένα όμορφο σπίτι στην Αγγλία που το είχαμε πάρει σχετικά πρόσφατα. Δηλαδή, όλα αυτά είναι μεγάλο ρίσκο. Okay. Άρα, τι πρέπει να πάρω πίσω για να μπορέσω να το δικαιολογήσω αυτό το ρίσκο? Okay. Βάλαμε λοιπόν μια τιμή. Και είπαμε ότι άμα αυτή η τιμή την πιάσουμε, τότε αξίζει το ρίσκο. Μάλιστα. Και έτσι, γι' αυτό το λόγο. Τώρα, φυσικά η τιμή πρέπει να είναι αρκετά υψηλή, ή μάλλον υψηλή όπως ο καθένας τη θεωρεί. Ωραία. Ναι, σίγουρα. Εμείς είχαμε μια τιμή, αυτή η τιμή μας ήρθε και από εκεί πέρα είπαμε: OK, τώρα έχουμε πώς θα κάνουμε mitigate το risk με αυτά τα χρήματα. Με λόγια, δηλαδή, αν σου πει κάποιος, ρε, τώρα τι πήγες να κάνεις εκεί πέρα, τουλάχιστον θα πω έβγαλα λεφτά. Ακριβώς. Δεν μπορείς να πεις, πήγα εκεί, άφησα τα πάντα πίσω, δεν έβγαλα λεφτά και ήρθα, γύρισα στην Αγγλία. Μια τρύπα στο νερό έκανες. Άρα έπρεπε τουλάχιστον τα χρήματα σου να δικαιολογούν την απόφαση. Ναι. Αλλά δεν ήταν η απόφαση αυτή η οποία. Δηλαδή, να σου το πω έτσι, με τα ίδια λεφτά θα πήγαινα στη Σαουδική Αραβία. Μάλλον δεν θα πήγαινα. Γιατί ξέραμε ότι στα Εμιράτα τουλάχιστον θα έχουμε ένα επίπεδο ζωής. Ότι είναι λίγο πιο χαλαρό. Θα μιλήσουμε ίσως αργότερα περί τούτου. Αλλά δεν είναι δηλαδή ότι σου δίνουν τα απεριόριστα χρήματα ή δεν ξέρω ένα ποσό που εσύ δέχεσαι να πάρεις το ρίσκο σου και το κάνεις. Είναι αρκετοί παράγοντες. Ναι. Και ναι, υπάρχουν και άνθρωποι που θα δεχτούν ένα νούμερο και θα πάνε να τα θυσιάσουν όλοι για αυτό το νούμερο. Απλά εμείς, επειδή αυτό με καταλαβαίνεις, είμαστε οικογενειάρχες άνθρωποι, δεν μπορούμε να πάρουμε αυτές τις αποφάσεις εύκολα. Όχι. Και γι' αυτό είπαμε, ας πούμε, άμα αυτά τα χρήματα έρθουν, θα μας βοηθήσουν τουλάχιστον να πεις αυτό που πολλοί λένε. Θα καθίσω ένα 6 χρονικό διάστημα, με μήνυμο το χρόνο, να δω τι συμβαίνει. Άμα αυτός ο χρόνος δεν πάει καλά, τουλάχιστον πήρα ένα ποσό το οποίο δεν θα το έβγαζα εκεί που ήμουν και γυρνώντας πίσω θα μπορέσω να κάνω afford 3-4 μήνες τέλος πάντων μέχρι να βρω την δουλειά. Καταλαβαίνεις. Και λες, άρα το ρίσκο μεταγεννύεται ότι θα είμαι άνεργος στην Αγγλία για λίγο καιρό, πολύ λίγο, ας υποθέσουμε ότι θα είναι ένας μέσος όρος τέλος πάντων. Όσο είμαι άνεργος δεν θα μπούμε και φυλακή. Άρα αυτά τα λεφτά θα μας βοηθήσουν να κρατηθούν. Έτσι το είδα προσωπικά. Και έτσι ξεκινήσαμε. Καλά, σίγουρα και εγώ ας πούμε, για μένα όταν ήρθα Αγγλία και τα λεφτά και ο μισθός σίγουρα έπαιξε ένα ρόλο. Έτσι. Δεν θα είναι ψέμα να πεις ότι έφυγες από την Ελλάδα, από τη βόλεψή σου και να πας σε μια άλλη χώρα που δεν ξέρεις τίποτα, δεν έχεις κανέναν, είσαι ξένος μεταξύ ξένων και παίρνεις τα ίδια λεφτά που θα παίρνεις στην Ελλάδα. Εντάξει, θα ήταν χαζό αυτό να γινόταν. Οπότε είναι και λίγο υποκρισία να πεις ότι τα λεφτά δεν μετράνε. Σίγουρα μετράνε. Ναι. Αλλά πριν πάμε στα λεφτά και στη ζωή εκεί πέρα στο Αμπουντάμπι, θέλω να μου μιλήσεις λίγο. Μου είπες για την σύζυγο πώς αντέδρασε, για το παιδί. Εσύ τώρα είσαι πλέον βετεράνος μετανάστης. Είναι η δεύτερη φορά που μεταναστεύεις, δηλαδή ήρθες μια Αγγλία και τώρα ξαναφεύγεις Αμπουντάμπι. Για σένα είναι πιο εύκολο, πιο δύσκολο η δεύτερη φορά? Είχες έρθει πρώτη φορά συνειδητοποιημένος, όχι σαν και εμάς, εντάξει, εμείς είχαμε φύγει από ανάγκη περισσότερο. Οπότε ήταν ίσως διαφορετική ψυχολογία μας. Εσύ τώρα που έφυγες, ήταν πιο δύσκολο, ήταν πιο εύκολο λόγω της απόφασης ότι ήταν πιο συνειδητής? Πώς το αντιμετώπισες? Για πες μου. Δεν μου είναι εύκολο να τα συγκρίνω. Είναι άλλα μυαλά. Δηλαδή υπάρχει μια 17 χρόνια διαφοράς. Θέλω να πιστεύω ότι σαν άνθρωποι οριμάσαμε, ξέρουμε να κάνουμε navigate αυτόν τον κόσμο λίγο πιο εύκολα. Αλλά απ' την άλλη η αφέλεια που είχαμε μικρή δικαιολογούσε πάρα πολλά πράγματα και δεν χρειαζόταν να στεναχωριέσαι. Εντάξει. Δεν θα πω ότι δεν ήταν δύσκολα που ήρθαμε εδώ, αλλά ήταν λίγο παραπάνω το excitement από τη δυσκολία. Η πρώτη μέρα ήταν δύσκολη για μένα, ομολογώ. Ούτε καν η πρώτη μέρα, η πρώτη βραδιά. Ναι. Γιατί έφτασα βράδυ, μπήκα στο ξενοδοχείο που μας είχε η εταιρεία για τον πρώτο μήνα που θα μας φιλοξενούσε. Έκλεισα την πόρτα πίσω μου και εκείνη τη στιγμή ήμουνα μόνος μου. Και απλά το κατάλαβα ότι τώρα είσαι μόνος σου
ότι πρέπει να χτίσεις τα πάντα από την αρχή. Γιατί ξέρεις, δεν είναι μόνο ο κοινωνικός περίγυρος που αλλάζει. Εγώ άλλαξα δουλειά, χώρα και, ας το πούμε, κοινωνικό περίγυρο, φίλους. Όλα αυτά πρέπει να ξαναχτιστούν από την αρχή, από το μηδέν. Εκείνη τη στιγμή λίγο με χτύπησε. Αλλά μετά το πρωί, ξέρεις, brand new day που λέμε, σφίξαμε λίγο τα δόντια και ξεκινήσαμε την πορεία. Το συναίσθημα του να μην ανήκεις πουθενά. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, εντάξει, φύγαμε από Ελλάδα, ήρθαμε Αγγλία, νιώθω ότι δεν ξέρω ούτε πολύ Ελλάδα είμαι, ούτε πολύ Αγγλία είμαι. Εσύ τώρα είσαι ούτε πολύ Ελλάδα, ούτε πολύ Αγγλία, ούτε πολύ Αραβικά Εμιράτα. Νιώθεις λίγο χωρίς ταυτότητα ή δεν σε ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι? Δεν με απασχολεί, όχι όμως δεν με ενδιαφέρει. Έχει μεγάλη διαφορά νομίζω το ένα με το άλλο. Δεν με απασχολεί γιατί αισθάνομαι και τα τρία, όχι με τον ίσο τρόπο. Είμαι Έλληνας. Είμαι υπερήφανος Έλληνας. Είμαι άνθρωπος ο οποίος προσπαθώ να μεγαλώσω το παιδί μου ως Έλληνα, παρόλο που έχει πάει σε 2 ξένες χώρες. Η Αγγλία είναι μεγάλο μέρος της ζωής μας. Εκεί ηλικιωθήκαμε. Εκεί γίναμε άνθρωποι. Εκεί μάθαμε πράγματα τα οποία δύσκολα τα μαθαίνεις στη χώρα μας, στην Ελλάδα. Και αυτά εδώ το εκτιμώ πάρα πολύ. Το εκτιμώ ότι εντάξει, δεν υπήρχε και τίποτα actively. Okay? Δεν μας δεχθήκανε. Απλά δεν μας μπρώξαν έξω στην Αγγλία. Εντάξει? Και αυτό το εκτιμάω. Όχι ότι άξιζα να μείνω ή να φύγω, απλά το ότι δεν με δημιουργήσανε προβλήματα, το εκτιμώ πάρα πολύ. Και ότι εκτιμώ επίσης πάρα πολύ που μου δώσανε τις ευκαιρίες που μου δώσανε. Οι άνθρωποι οι οποίοι με προσλάβαν στην πρώτη μου δουλειά, οι άνθρωποι οι οποίοι με εμπιστευτήκαν για τις επόμενες δουλειές, οι άνθρωποι που με δεχθήκαν στη γειτονιά τους. Αλλά ναι, η Αγγλία ήταν εντάξει, το μέλλον μας δεν είναι στην Αγγλία. Μεγάλο μέρος της ζωής μας και είμαι πολύ appreciative για το τι συνέβη στην Αγγλία και για τις ευκαιρίες που μας δοθήκανε και επίσης για το τι μάθαμε σαν άνθρωποι. Μάθαμε αυτό το multiculturalism που δεν το είχε με τίποτε η Ελλάδα. Μάθαμε λίγο το πιο secular, λίγο πιο μακριά από τη θρησκεία, τα κοινά. Μάθαμε ότι πώς είναι να είσαι ευγενικός με την καλή και με την κακή έννοια. Και μάθαμε επίσης να ζούμε έξω από την Ελλάδα, το οποίο είναι για μένα σημαντικό. Δηλαδή, όταν είναι σαν να η χώρα είναι σε μια μεγάλη γειτονιά. Όλοι ξέρουμε ότι και οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε μετακομίσει και σπίτια. Ακόμα και στην ίδια χώρα, να έχεις αλλάξει σπίτι. Δύσκολο να μεγαλώσεις στο ίδιο σπίτι και να μην αλλάξει ποτέ σπίτι. Και καταλαβαίνεις μετά ότι το περιβάλλον αλλάζει λιγάκι. Έτσι είναι και όταν μετακομίζει μια χώρα. Απλά είναι πιο μεγάλη γειτονιά. Σου δίνονται και ευκαιρίες να κάνεις κάποια διαφορετικά πράγματα και μπορεί να σ' αρέσει, μπορεί να μην σ' αρέσει. Έχω γνωρίσει ανθρώπους στην Αγγλία οι οποίοι δεν ήταν και πολλοί να μείνουν στην Αγγλία. Δεν τους άρεσε. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Αυτοί οι άνθρωποι γυρίσανε πίσω, κάναν τη ζωή τους. Εμάς μας άρεσε. Ήμασταν εκεί πέρα αρκετά χρόνια. Στο τέλος, που πλέον, εντάξει, ως όριμοι άνθρωποι πλέον, έχουμε και άρθρα μαλλιά, έχουμε ασπρίσει όλοι μας. Δεν έγινε κάτι διαφορετικό, αλλά μπήκαμε πλέον σε μια ρουτίνα. Ότι είμαστε σε αυτή τη ρουτίνα, δηλαδή σπίτι, δουλειά, οικογένεια, οτιδήποτε, αλλά αυτό ήταν μια ρουτίνα. Και αυτό ίσως δημιουργήσει έτσι μια μικρή καμπύλη στη ζωή, αλλά τίποτα το οποίο να μας δημιουργήσει την ανάγκη να πάρουμε κάποιες αποφάσεις. Εγώ το βλέπω ότι πιο πολύ σαν midlife crisis παρά σαν ότι ξέρεις, κάτι η χώρα μας κάνει άσχημα κτλ. Και μετά στο Αμπουντάμπι, εδώ πέρα, άμα μου επιτρέπεις να συνεχίσω, είναι ότι εντάξει, 3 χρόνια είμαστε, δεν είμαστε 100, αλλά αυτή η χώρα μας έχει κερδίσει μέχρι στιγμής. Μας έχει κερδίσει με πολλά πράγματα που κάνουμε και που δεν κάνουμε. Για πες μας, πάμε λίγο στο κομμάτι Αμπουντάμπι λοιπόν. Έτσι, για την καθημερινότητα. Θέλω εσύ τώρα που μένεις εκεί πέρα και το ζεις. Πώς ήταν, ας πούμε, άρχισε από την αρχή. Είπες το πρώτο βράδυ ήταν πολύ δύσκολο. Γενικά, σαν η πρώτη εβδομάδα, πρώτος μήνας. Τι σε σόκαρε, ήταν η ζέστη, η κουλτούρα, η γλώσσα, τι ήταν η πρώτη εβδομάδα στα σοκαριστικά που λες, είμαι σε κάτι τελείως διαφορετικό εδώ πέρα. Τι ήταν κάτι τέτοιο που σε σόκαρε? Το περιβάλλον είναι διαφορετικό. Είναι λίγο, ας το πούμε, πιο ξηρό. Ότι κάτω είναι στην Αγγλία. Τώρα, δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει την Ελλάδα στο Αμπουντάμπι είναι πιο κοντά τα πράγματα. Είναι αρκετά πιο κοντά τα πράγματα. Και θα το πάμε εκεί πέρα την κουβέντα. Μα θες, είναι αρκετά ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή, οι Έλληνες με τους ντόπιους εδώ, για μας είναι εύκολα να είμαστε εδώ. Για έναν Άγγλο είναι δύσκολα να είναι εδώ. Και δεν θα πω για Άγγλο, θα πω εντάξει, μιλάμε για πολύ, αλλά για Βόρεια Ευρώπη, ας πούμε. Εντάξει. Το περιβάλλον σίγουρα ήταν διαφορετικό. Αυτό που ίσως και με ενθουσίασε στην αρχή, να το πω, ήταν το πόσο καλό καιρό έχει. Εγώ ήρθα Φεβρουάριο, ήρθα χειμώνα.
Και Φεβρουάριο στο Αμπουντάμπι σημαίνει κάτι θερμοκρασίες του τύπου από 18 με 25 βαθμούς. Και μιλάμε για ονειρικό καιρό, τύπου να κάθεσαι έξω και να μην ζεσταίνεσαι, να μην κρυώνεις. Και επειδή το Αμπουντάμπι είναι παραθαλάσσιο, είσαι μονίμως σε μια φάση η οποία λες τώρα, συγγνώμη, είμαι εδώ διακοπές ή ήρθα εδώ να δουλέψω. Και αυτό μας πήρε λίγο καιρό. Δηλαδή με τους φίλους γνωστούς στην αρχή, δεν ήταν φίλοι, λίγο κοιτιόμαστε. Λέμε, τι γίνεται εδώ πέρα, είναι too good to be true. Είμαι στην παραλία, επειδή το Αμπουντάμπι έχει και όμορφα μέρη, δηλαδή, εντάξει, χρήματα υπάρχουν εδώ πέρα. Έχει όμορφα ξενοδοχεία, έχει όμορφα εστιατόρια, έχει όμορφα περίγυρο. Όταν ο καιρός το επιτρέπει, που το επέτρεπε εκεί στην αρχή, ήμασταν μονίμως σε πολύ όμορφα εστιατόρια, πάνω στη θάλασσα, σε πολύ ωραία μέρη, σε πολύ ωραία μπαρ. Και λες, κάτι θα αλλάξει μετά και δεν θα είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Είναι η περίοδος του χάριτος. Η αλήθεια είναι ότι δεν άλλαξε. Και γι' αυτό σαν πορεία πάει καλά. Αλλά ναι, η αρχή ήταν ο καιρός. Μετά ήταν το πόσο εύκολα ήταν τα πράγματα για κάποιον καινούριο στην πόλη. Δηλαδή, ίσως και στη χώρα. είναι εύκολο. Δηλαδή, θες να βγάλεις βίζα, θες να βγάλεις ταυτότητα, θες να βγάλεις δίπλωμα. Δηλαδή, η γραφειοκρατία εδώ είναι first electronic και μετά everything else. Και ήταν αρκετά εύκολα να μπεις μέσα στο σύστημα. Δεν ταλαιπωρήθηκε. Έχει σημασία, έχει σημασία αν είσαι Ευρωπαίος πολίτης ή επειδή εσύ έχεις τη βρετανική υπηκότητα, έχει κάποια σημασία αυτό? Δηλαδή, αν δεν είχες βρετανική υπηκότητα, μήπως ήταν πιο δύσκολο ή δεν έχει σημασία? Λίγα πράγματα θα αλλάξουν ανάλογα με το από πού έρχεσαι. Αλλά η καμπύλη είναι η ίδια για όλους. Δηλαδή, δεν διαφέρει. Σίγουρα, ίσως να το πω και ελπίζω να μην ακουστεί άσχημα, όταν έρχεσαι από μια ανεπτυγμένη χώρα, ίσως να είναι λίγο πιο εύκολα τα πράγματα από ότι έρχεσαι από μια μη ανεπτυγμένη χώρα για το πώς σε βλέπουν. Εντάξει. Αλλά δεν είναι κάτι πασιφανές. Δηλαδή, πιο πολύ είναι η κατάρτισή σου και η πορεία σου. Δηλαδή, δεν πάει να είσαι από οποιαδήποτε εθνικότητα, από οποιαδήποτε χώρα. Άμα έρχεσαι από την Αγγλία, λέω, με μια καριέρα, αυτό δεν έχει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα λόγω της εθνικότητάς σου. Το τελευταίο που θα πω ήταν το πόσο εύκολα ζεις εδώ. Δηλαδή, ας την γραφειοκρατία. Ακόμα και αν σου δημιουργήσει ένα πρόβλημα στην αρχή να βγάζει ταυτότητα, δεν βγάζει ταυτότητα κάθε μέρα, τέλος πάντων. Εδώ το να ζεις έχει αρκετά πράγματα τα οποία είναι θετικά και τα οποία σου δημιουργούν ένα αίσθημα ότι μπορώ να κάνω πράγματα. I can do things. Δηλαδή, στην Αγγλία πάντα ένιωθα λίγο περιορισμένος. Ένιωθα περιορισμένος λόγω της κίνησης, περιορισμένος λόγω του οδικού συστήματος, περιορισμένος λόγω του μεταφορικού συστήματος. Επίσης και λίγο της κουλτούρας, ας το πούμε. Έτσι. Και οι αποστάσεις εκεί πάντα είναι μεγάλες. Όπως θα ξέρεις πολύ καλά, μαζί τα έχουμε πει πολλές φορές. Θες να πας στο Λονδίνο, εμείς δεν μέναμε στο Λονδίνο, μέναμε πολύ κοντά. Εγώ κατέβαινα στο Λονδίνο καθημερινά γιατί δούλευα. Αλλά όταν δεν είναι για να πας για τη δουλειά σου και λες, πάμε για μια μπύρα στο Λονδίνο. Ποτέ δεν μου φάνηκε εύκολο να πω: θα μπω στο τρένο, θα πάω, θα γυρίσω. Όχι τι ώρα θα τελειώσουμε, τι ώρα θα κλείσει το τρένο, άμα το προλάβουμε, αν δεν προλάβουμε. Μην έχει επίσης καμιά απεργία, μην έχει καμιά χαζομάρα τέτοιου είδους κτλ. Πάντα τα logistics ήταν λίγο δύσκολα. Και πόσο μάλλον να πήγαινε λίγο πιο μέσα στο Λονδίνο, να πήγαινε σε καμιά O2 Arena κτλ. Θυμάμαι, πηγαίναμε συναυλίες και λέγαμε τώρα πώς θα γυρίσουμε στο σπίτι μας. Θα πάρουμε το τρένο, θα το προλάβουμε το τρένο, δεν το και άμα δεν πάμε το τρένο, πώς θα πάμε σπίτι μετά. Μεταξύ πρέπει να πουλήσουμε το σπίτι μας για να μας πάει ταξί στο σπίτι μας. Άρα λες μήπως να μείνουμε το βράδυ στο Λονδίνο, άρα πάλι πρέπει να πουλήσουμε το σπίτι μας για να πάμε σε μια συνέντευξη. Η διαφορά εδώ στο Αμπουντάμπι είναι το εξής. Όλοι αυτοί που ήταν εδώ λέγανε το εξής. Everything is 15 to 20 minutes away. Είναι και πιο μικρό βέβαια το Αμπουντάμπι, έτσι, από το Λονδίνο. Δεν θα το έλεγα. Δεν το έλεγα. Όχι, σαν πόλη σίγουρα. Εντάξει, δεν θα το πούμε έτσι. Αλλά άμα βάλεις το M25 area μέσα, με το wider Abu Dhabi, δεν είναι μέρα με τη νύχτα. Ακόμα και μισό να είναι, οι αποστάσεις δεν είναι μισές. Είναι λιγότερο από το μισό. Με το πώς τις κάνεις. Να δεις τα χιλιόμετρα που κάνουμε εδώ με το αυτοκίνητο, πάρα πολλά. Γιατί είναι αρκετά μεγάλες οι αποστάσεις σε κάποια πράγματα. Αλλά για το πόσο εύκολα πας και το πόσο εύκολα έχεις άξιση σε πράγματα. Δηλαδή, θες να πας σε ένα εμπορικό κέντρο, θα πάρεις το αυτοκίνητό σου, θα πας, θα παρκάρεις. Θα μπεις, θα ξαναπάς. Δηλαδή, αυτή είναι τόσο εύκολο που είναι no-brainer. Δηλαδή, για ένα ψωμί μόνο να πάω στο εμπορικό κέντρο, όχι στο φούρνο, το εμπορικό κέντρο. Είναι εύκολο. Δηλαδή, δεν σε νοιάζει καν σαν να να πεις ποιος σηκώνεται τώρα να πάει κτλ. Δεν είναι καν δύσκολο. Που εμένα η μεγάλη μου ταλαιπωρία στην Αγγλία, όσο ειδικά από COVID που δουλεύω το σπίτι, είναι να πάω το παιδί στο σχολείο. Το οποίο, as the crow flies, ήταν 2 χιλιόμετρα.
Και κάναμε 25 με 30 λεπτά. Κάθε μέρα το κάνω κι εγώ ακόμα, ναι, ξέρω, έτσι είναι. Δηλαδή και εμένα είναι... Και με δρόμους οι οποίοι με έκαναν να λυπάμαι το αυτοκίνητό μου κάθε φορά που... Και αυτό μου δημιουργήσει μια εσωτερική, ένα εσωτερικό πόλεμο, ας πούμε. Ήμουνα μονίμως εκνευρισμένος, ήμουνα μονίμως... Εδώ από την αντάποδη δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Εντάξει, τυχεροί είμαστε, δεν το βρήκαμε, δεν το κάναμε, δεν το παίρνω credit εγώ γι' αυτό. Εδώ δεν υπάρχει αυτό το πράγμα και είναι αρκετά ευχάριστο. Και όταν άρχισα να το συνειδητοποιώ, λες, οκ, εδώ υπάρχουν ευκαιρίες. Και να σου πω μόνο ένα αποτέλεσμα της ευκαιρίας που μας έχουν δοθεί. Και το ξέρεις. Εδώ πέρα στην κυριολεξία έχω πάει σε ό,τι συναυλία έχει γίνει και σε ό,τι event έχει γίνει στην περιοχή. Έχεις πάει σε όλα, Έχω πάει στα πάντα. Σ' αρέσει, γιατί, ακριβώς. Γιατί λες, πρώτα απ' όλα η τιμή του εισιτηρίου είναι γελία σε σύγκριση με την Αγγλία. Δεύτερον, το να πάω είναι στην κυριολεξία, πάω με το αυτοκίνητο μου. Θα παρκάρω έξω από το venue, θα περπατήσω 4 με 5 λεπτά και μετά θα πάω στο σπίτι μου αφού τελειώσει το event μέσα σε μισή ώρα το πολύ. Από την καρέκλα μου στο venue μέχρι το κρεβάτι μου. Ωραία. Και αυτό μας έδωσε τις ευκαιρίες. Έχουμε δει πολλούς γνωστούς καλλιτέχνες κτλ. Το οποίο λέει, έφυγα από την Αγγλία για να πάω συναυλίες στο Αμπου-Ντάμπι, είμαι σοβαρή τώρα. Στην Αγγλία είναι η Μέκα. Είναι εκεί, αλλά τα πάντα είναι πιο γίνονται, convenient όμως τελικά εκεί, έτσι. Είναι τόσο convenient. Είναι τόσο που δεν το λυπάσαι. Λες, δεν μ' αρέσει ο καλλιτέχνης ή δεν τον ξέρω. Δηλαδή τώρα εγώ πήγα και είδα τη Μαράια Κάρι. Εντάξει, okay. Και πήγα και πέρασα πολύ όμορφα. Είδα τον Ρίκι Μάρτιν, ας πούμε. Και λες, δεν θα πήγαινα ποτέ στο Λονδίνο στο Ρίκι Μάρτιν. Δηλαδή θα ξοδέψω τόσο ενέργεια με τίποτα. Και εδώ πήγα και όχι δεν το μετάνιωσα. Εδώ να ξανάρθει ο άνθρωπος, δεν ξαναδούμε. Τόσο ωραία πέρασε. Άρα αυτό εδώ είναι ένα exaggeration, να το πω έτσι, ίσως λίγο, το πόσο εύκολα είναι κάποια πράγματα εδώ. Σίγουρα δεν έχουμε κίνηση καθόλου, δεν έχουμε προβλήματα με τη μεταφορά κτλ. Αλλά είναι αρκετά εύκολα τα πράγματα και δημιουργεί συνθήκες οι οποίες τις εκμεταλλεύεται κάποιος. Και για το σχολείο, μικρός, πώς είναι η ζωή της για ένα παιδί με το σχολείο? Πηγαίνει, νομίζω, σίγουρα, ξέρω, αλλά και η λογική λέει ότι δεν θα πηγαίνει σε σχολεία το ντόπιο, θα πηγαίνει σε σχολεία αγγλόφωνα, έτσι. Ναι, πάει σε αγγλόφωνο σχολείο, πάει σε ιδιωτικό σχολείο, γιατί εδώ πέρα είναι μονόδρομος, δεν έχεις άλλη επιλογή. Και για μας ήταν ένα upgrade. Άλλο ένα θετικό side effect. Δεν ήταν κάτι το οποίο πήγαμε στο Αμπου-Ντάμπι γιατί θα πάει σε private school ο φίλος μας. Ποτέ αυτό δεν πήγε στο μυαλό μας. Αλλά ξαφνικά βρεθήκαμε στο Αμπου-Ντάμπι και το παιδί μας ξαφνικά είναι σε ένα private school. Το οποίο είναι reputable private school. Το οποίο και μάλιστα έχει αλλάξει σχολείο από τότε που ξεκίνησε. Το παιδί πάει σε δεύτερο σχολείο. Γιατί μας δόθηκε μια καλύτερη ευκαιρία και την είπαμε να πάμε, να το βοηθήσουμε το παιδί όσο μπορούμε. Με φανταστικές εγκαταστάσεις, δεν θα σου πω διαφορά καθόλου από τον Άσυνα. Δηλαδή το multiculturalism είναι ακριβώς το ίδιο. Το πόσους ανθρώπους από την εθνικότητα έχει, τι παιδάκια εκεί πέρα, από ποιες χώρες κτλ. Δηλαδή, άμα κάνεις land μέσα στο σχολείο, δεν θα καταλάβεις ότι είσαι. Φαντάζομαι τα σχολεία αυτά είναι για expats, έτσι. Είναι φτιαγμένα για όλους τους expats εργάτες, σαν και εσένα, για τα παιδιά τους, έτσι. Όχι, είναι σχολεία που μπορεί να πάει οποιοδήποτε. Εκεί μέσα σε αυτά τα σχολεία πάνε και ντόπιοι εκεί. Ναι. Είμαστε αρκετά mingled με τους ντόπιους. Δεν υπάρχει segregation. Αυτό δεν έχει υπάρξει ποτέ. Αν και υπάρχει segregation σε άλλα πράγματα. Αλλά το segregation τύπου θα πάμε οι εντόπιοι στο σχολείο και οι expats, όχι, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ίσα-ίσα τα σχολεία τα οποία έχουν ανοίξει, όχι για τους expats, αλλά ας το πούμε, είναι εταιρείες. Από εταιρείες, σχολεία του εξωτερικού εδώ, οι expats το εκμεταλλεύονται. Ωραία. Δηλαδή, ανοίξαν αυτά τα σχολεία γιατί υπάρχει ανάγκη, γιατί υπάρχουν expats και οι locals το εκμεταλλεύονται. Έχονται, ωραίο, καλό σχολείο. Θα στείλω το παιδί μου σε αυτό το καλό σχολείο. Θα συμμετέχει και αυτός ή αυτή σε αυτό το σχολείο. Αυτό είναι ένα θετικό της όλης εξίσωσης, το οποίο οι άνθρωποι εδώ, οι ντόπιοι, ποτέ δεν έχουν δημιουργήσει συνθήκες που να νομίζεις ότι είναι αυτή versus you ή οτιδήποτε. Είναι όπως ήμασταν και στην Αγγλία. Με λίγο πιο. Εδώ πολλές φορές το βλέπουμε ότι είναι λίγο πιο ανοιχτή καρδιά τα πράγματα. Δηλαδή αυτό που σου είπα, είναι λίγο πιο ελληνικά τα πράγματα εδώ από ότι είναι στην Αγγλία. Ναι, είναι αρκετά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω βασικά, γιατί είναι γενικά και μια απορία ή κάτι που έχουν στο μυαλό τους πολλοί. Εντάξει, είναι μια μουσουλμανική χώρα με άλλες παραδόσεις λίγο πιο αυστηρή. Ίσως πολλοί την μπερδεύουν και με Σαουδική Αραβία που είναι ακόμη πιο αυστηρά τα πράγματα. Αλλά γενικά πώς είναι εκεί πέρα να είσαι ένας
μη μουσουλμάνος σε μια τέτοια χώρα που δεν είναι και δημοκρατική, εντάξει, είναι βασιλιάς, ας πούμε, εκεί πέρα, έτσι. Πώς είναι γενικά, πρέπει φαντάζομαι να σέβεσαι τους κανόνες, αλλά μπορείς εσύ να ζήσεις τη ζωή σου και αλκοόλ επιτρέπεται σε εσάς. Αλλά γενικά τι περιορισμοί υπάρχουν και πόσο αν εσένα σε έχουν περιορίσει αυτοί οι περιορισμοί? Τι πρέπει εσύ να σέβεσαι δηλαδή? Και αν σε σέβονται και αυτοί επίσης. Δεν το βλέπω καθόλου διαφορετικά με το πόσο προσωπικά προσπάθησα να σεβαστώ την κουλτούρα στην Αγγλία. Δηλαδή, και το ξέρεις καλά, εμείς είμαστε φέρε ένα νερό. Δεν θα πούμε, σας παρακαλώ, θα μπορούσατε να μας φέρετε ένα νερό άμα έχετε την καλοσύνη? Εντάξει. Και όμως, εμείς έτσι συμπεριφερόμαστε ακριβώς στην Αγγλία. Σωστά. Δηλαδή, αυτό ακριβώς υπάρχει και εδώ. Δηλαδή, υπάρχουν, όπως λες, οι άγραφοι κανόνες. Εδώ υπάρχουν όμως και γραπτοί κανόνες. Εντάξει. Δηλαδή, όντως, η θρησκεία είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να το σέβεσαι. Πώς πρέπει να το σέβεσαι? Με τις παραδόσεις. Δηλαδή, όταν οι άνθρωποι νηστεύουν, όπως καλή ώρα και στην Ελλάδα κάνουν τις 40 μέρες, κάνουν αυτοί το λεγόμενο Ραμαδάν. Το ξέρουν. Το Ραμαζάνι που το λένε στην Ελλάδα. Ωραία. Υπήρχε παλιότερα αρκετά αυστηρά κριτήρια, τα οποία δηλαδή τα εστιατόρια ήταν κλειστά ή ότι ήταν ανοιχτό έπρεπε να είναι καλυμμένο. Δεν επιτρέπεται να τρως σε public space, γιατί να μην δημιουργείς συναισθήματα, να μην τους φωλάζεις τους ανθρώπους. Να μην προκαλείς. Αυτό έχει αλλάξει πάρα πολύ τα τελευταία 5 χρόνια. Το οποίο σημαίνει ότι τα εστιατόρια είναι ανοιχτά, τα εστιατόρια δεν χρειάζεται να καλύπτουν τις βιτρίνες τους. Ο κόσμος, άμα θέλει να τσιμπολογάει, μπορεί, αλλά δεν θα προκαλείς. Δηλαδή, ναι, εγώ ποτέ δεν έχω φάει ούτε έχω πιει σε κοινό τόπο όσο είναι Ραμαζάν. Γιατί θέλω να πιστεύω ότι είμαι καλός άνθρωπος. Και θέλω να βασανίζω τους άλλους. Γιατί εκτός άμα λησοπεινάω, άμα είμαι έτοιμος να λιποθυμίσω, εντάξει, θα πιω το νερό μου, θα κάνω και οτιδήποτε. Θα συμπεριφερθώ δηλαδή βάσει τις ανάγκες μου. Αλλά το παρατηρώ και στους άλλους. Δηλαδή, όλοι οι άνθρωποι που έχουμε ο κύκλος μας συμπεριφέρονται τον ίδιο τρόπο. Προσπαθούμε να σεβόμαστε τις παραδόσεις. Προσπαθούμε να συμμετέχουμε στις παραδόσεις όσο μπορούμε. Και από εκεί και πέρα δεν έχουμε δει κάτι το οποίο να αισθανθούμε περιοριστικά. Δηλαδή να πεις οι ελευθερίες μου προσβάλλονται από κάτι. Όπως και σου είπα, το χειρότερο είναι το Ραμαζάν. Δηλαδή με την έννοια ότι εκεί θα περιμένεις όλα να είναι αυστηρά, όλα να είναι δύσκολα, οι άνθρωποι να σου δημιουργούν προβλήματα αν προσπαθείς να είσαι ο εαυτός σου. Η αλήθεια είναι ότι πλέον είναι τόσο ανοιχτά αυτή η κοινωνία εδώ πέρα στα Εμιράτα, είναι τόσο ανοιχτή και είναι τόσο πλέον σε σέβονται όσο και εσύ τους σέβεσαι. Δηλαδή καταλαβαίνω ότι δεν είσαι της θρησκείας, ότι δεν χρειάζεται να ακολουθείς τις παραδόσεις της θρησκείας, απλά σε σέβονται όσο τους σέβεσαι. Άμα είσαι εσύ σωστός, θα είναι και αυτοί πάρα πολύ σε απέναντι σου. Είπες πριν ότι θα σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση τώρα, μια προβοκατόρικη ερώτηση. Είπες για το segregation, δεν υπάρχει segregation. Δεν υπάρχει segregation όμως μεταξύ εσού και μεταξύ όλων των άλλων εργατών που είναι αυτοί οι απλοί εργάτες, οι blue collar εργάτες, ας πούμε, αυτοί που χτίζουν τα κτίρια, αυτοί που είναι οι υπηρέτες στα σπίτια των πλουσίων Αράβων, να το πούμε έτσι. Δεν υπάρχει ένα segregation στην κοινωνία εκεί πέρα, που ίσως είναι αυτό που λες σαν άγραφοι κανόνες, αλλά δεν ζεις εσύ μαζί με αυτόν τον κόσμο. Όταν λέω εσύ, δεν εννοώ εσύ προσωπικά, γενικά. Εσύ που είσαι ο expat και δουλεύεις σε μια καλή εταιρεία και παίρνεις ένα καλό μισθό, υπάρχει ένα segregation που ίσως δεν φαίνεται, αλλά υπάρχει. Δεν ισχύει αυτό? Δεν θέλω η γνώμη μου να θεωρηθεί ότι είναι κάτι, ότι το γνωρίζω πολύ καλά. Η εμπειρία μου στα Εμιράτα μέχρι στιγμής μου έχει δείξει ότι πραγματικά υπάρχουν layers στην κοινωνία. Κάποια είναι πιο ψηλά, κάποια είναι πιο χαμηλά. Αυτά είναι λόγω οικονομικού στάτους και οικονομικής δύναμης. Αλλά όσο βλέπεις τους ανθρώπους οι οποίοι, δηλαδή τι δικαιώματα έχουν, το πώς μπορούν να συμπεριφερθούν, το τι μπορούν να κάνουν, δεν έχω δει καμία απολύτως διαφορά μεταξύ κάποιου που έχει λεφτά και κάποιου που δεν έχει λεφτά. Ίσα-ίσα εμείς που έχουμε λεφτά, εντάξει, οι πάμπλουτοι βασιλιάδες που είμαστε όλοι εδώ πέρα, συναστρεφόμαστε πάρα πολύ με αυτούς που είπες εσύ, με τους blue collar εργάτες. Γιατί οι πιο πολλοί έχουν η βοήθεια στο σπίτι, γιατί είναι πρόσιτοι οικονομικά. Όπου και να πας έξω, αυτοί που δουλεύουν, έχεις αυτά τα μαγαζιά, είναι αυτού του είδους, ας το πούμε, οι άνθρωποι. Και επειδή αυτοί οι άνθρωποι, τώρα πρόσφατα προσωπικά έκανα πάλι έτσι ένα reflection για να δω, ήμουνα πολύ ευγνώμων για το πώς αυτοί οι άνθρωποι δημιουργούν τις συνθήκες για να έχουμε όλοι μια πολύ καλή ζωή εδώ πέρα. Και είμαι πραγματικά ευγνώμων. Δηλαδή, το πόσο χαμογελαστοί είναι όλοι τους. Από τους σερβιτόρους, τις νταντάδες, τους ανθρώπους οι οποίοι σου κάνουν delivery πράγματα. Και είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι ανοιχτή καρδιά. Θα παίξουν με το παιδί σου, θα ασχοληθούν. Δεν θα σε περάσουν. Θα σε πούνε, άμα περνάς στον δρόμο, θα σε χαιρετήσουν.
Και όχι θα σε χαιρετήσουν γιατί πρέπει, γιατί λες άντω και τον είδα τον άνθρωπο στον δρόμο. Είναι με ένα χαμόγελο το οποίο λες ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το χαμόγελο. Προσωπικά έτσι αισθάνομαι. Ωραία. Ναι, υπάρχουν σίγουρα δύσκολες συνθήκες για πολλούς. Αυτοί που δουλεύουν στις εξωτερικές ζωές, αυτοί που χτίζουν. Οι θερμοκρασίες είναι ψηλές. Έχουν θανάτους, έχουν τέτοια. Γι' αυτό θέλω να σου πω ότι θέλω να θέλω τυφλό. Η εμπειρία μου είναι ευχάριστη, αλλά αυτοί οι άνθρωποι περνάνε δύσκολα σε πολλές καταστάσεις. Ωραία, να αλλάξουμε λίγο θέμα, να πάμε λίγο στο χρηματικό κομμάτι. Ακούγεται παράδεισος μισθός χωρίς φόρο και έτσι είναι, έτσι δεν υπάρχει φορολογία. Πόσο κοστίζει όμως εκεί πέρα η ζωή γενικά, το νίκη, τα σχολεία, η ασφάλεια υγείας, γενικά πόσο κοστίζει η ζωή εκεί πέρα, αυτή είναι η ερώτηση. Κοστίζει όσο εσύ το κάνεις να κοστίζει. Είναι εδώ πέρα, είναι η limitless, το lavishness που μπορείς να έχεις. Εντάξει. Και είναι μια παγίδα που πέφτουν πάρα πολλοί expats μέσα. Βλέπουν το τι μπορείς να κάνεις. Όταν έχεις λεφτά στην τσέπη, ας πούμε, λες: OK, μπορώ να κάνω αυτά. Το να πας να μείνεις σε ένα πολυτελές στο ξενοδοχείο, ας πούμε, το να φας ένα εστιατόριο, είναι τόσο εύκολο, όπως είπα, και να πας και να το βρεις. Εδώ, ας πούμε, να κλείσεις κάτι, δεν θες μια κράτηση 20 μήνες πριν. Αλλά δεν είναι και φτηνό όμως, δεν είναι απαραίτητα φτηνό. Μπορεί να είναι εύκολο. Ναι, απλά θέλω να σου. Αυτό ακριβώς. Ναι. Και επειδή όμως το βλέπουν όλοι ότι υπάρχει αυτό το access και βγαίνουν όλα στα πόδια μας μπροστά, ανοίγονται πάρα πολύ κάποιοι άνθρωποι και μπαίνουν μετά σε πελάτες. Η ζωή δεν είναι ευθύνη εδώ. Είναι σίγουρο δεν είναι ευθύνη. Αλλά μπορείς να την κάνεις όσο. Δεν θα πω τη διαφορά με την Αγγλία είναι μεγάλη. Δηλαδή, τα σπίτια εδώ, εγώ όταν μπήκα στο σπίτι μου, μόνο που δεν έκλαιγα από το πόσα πληρώνω για το σπίτι. Πόσο κάνει, μπορείς να μας πεις πόσο. Όχι το σπίτι σου, γενικά ένα average, ξέρω εγώ. Γι' αυτό δεν θα σε πω πόσο πληρώνω, γιατί είμαστε outliers εμείς. Δεν είναι αυτές οι πραγματικές τιμές. Εμείς επιλέξαμε να μένουμε σε μια περιοχή που δεν μπορούμε να την κάνουμε afford. Εντάξει, σίγουρα. Αλλά είναι και στην καλύτερη περιοχή του Αμπουδάμπι. Ναι. Καταλάβες, δεν είναι στις καλές περιοχές. Στην καλύτερη περιοχή. Μπορείς να μου πεις ένα average με τρίκλινο διαμέρισμα ή δίκλινο διαμέρισμα πόσο θα κόστιζε. Οι τιμές ξεκινάνε από τον χρόνο σε νίκη πάνω από 20.000 λίρες. Λίρες Αγγλίας. Δηλαδή σε ευρώ, ας πούμε 25.000 ευρώ. 25.000 ευρώ, ναι. Για κάτι το οποίο όχι στις περιοχές που μένουμε εμείς και ίσως να είναι 2 δωμάτια μόνο, ας πούμε. Όχι 3. Και όσο πας, εδώ πέρα πούμε, αυτή είναι αρκετά μεγάλη. Να μιλήσουμε ξεχωριστά γι' αυτό, γιατί είναι αρκετά μεγάλη η κουβέντα περί ακινήτων εδώ πέρα στην περιοχή ειδικά. Αλλά η ζωή γενικά έχει τα μεγάλα έξοδα είναι το σπίτι, τα μεγάλα έξοδα είναι το σχολείο και μετά το μεγαλύτερο έξοδο είναι μετά το. Δεν θα βάλω για το entertainment, γιατί αυτό εντελώς μπορείς να το παραλείψεις άμα θες να κάνεις οικονομία. Είναι το φαγητό. Εντάξει. Και πώς πάει το σούπερ μάρκετ, Ναι, το σούπερ μάρκετ. Ναι. Εμείς είμαι οι καλομαθημένοι Άγγλοι. Γιατί μην ξεχνάς, και εγώ και εσύ είμαστε Άγγλοι πολίτες. Πλέον, ναι. Η προφορά νομίζω το πρόδωσε αυτό, είμαι σίγουρος. Έχει, ας πούμε, εδώ Waitrose. Το Waitrose εδώ είναι 5 φορές πιο ακριβό από το Waitrose. Το Waitrose, ας πούμε, είναι το ακριβό της Αγγλίας, για να το πούμε για τους. Ναι, και εδώ είναι 5 φορές, 3 με 5 φορές, αν δεν πάω τόσο πολύ, 3 με 5 φορές πιο ακριβό από την Αγγλία. Αλλά πού θα πάει ο Απόστολος που δεν έχει ιδέα από πού άλλο να ψωνίσει, θα πάει στο Waitrose. Δεν έχει local supermarkets αραβικά. Φυσικά και έχει. Απλά θέλω να σου πω αυτή είναι η παγίδα που πέφτει. Δηλαδή λες, και είναι εκεί μετά που δημιουργεί το θέμα. Άμα δεν θες να αφομοιωθείς, άμα είσαι λίγο με παροπίδες, άμα είσαι εγώ είμαι από την Ευρώπη, εγώ θα ψωνίζω τα καλύτερα και τα καλύτερα είναι μόνο τα ευρωπαϊκά και όλα τα άλλα είναι χάλια και οτιδήποτε, μπαίνεις σε αυτή την παγίδα. Ωραία. Πας, ας πούμε, και παίρνεις το ακριβώς ίδιο προϊόν γιατί είναι εξής μάρκα, επώνυμο και το παίρνεις στη μισή, όχι τη μισή τιμή, λιγότερο από τη μισή τιμή από ένα normal σούπερ μάρκετ εντός στο Αμπουδάμπι. Αλλά γενικά οι τιμές, να φανταστείς, είναι τιμές κεντρικού Λονδίνου στα πάντα. Πες μου ένα παράδειγμα, δηλαδή κάτι που είναι πολύ ακριβό, ξέρω το γάλα. Το γιαούρτι το ελληνικό. Το γιαούρτι το ελληνικό. Το φάγε, το τοτάλ, ας πούμε. Το φάγε, ναι. Το τρώμε και δεν έχω ιδέα πόσο κάνει. Μπορεί να σου κάνει και 4-5 λίρες μπορεί να κάνει εδώ πέρα. Δηλαδή 8 ευρώ. Άμα από κάποια 8 ευρώ, ας πούμε. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Και... αλλά μπορείς να το βρεις και μισή τιμή. Εκείνη που σου λέω ότι υπάρχει αρκετά, γιατί και οι επιχειρήσεις εδώ πέρα ξέρουν πού απευθύνονται. Δηλαδή το Waitrose δεν έχει ανοίξει για να πάει αυτός ο worker, έχει ανοίξει για να πάει κάποιος σαν και εμένα καλή ώρα. Και σου λέει, επίσης είναι και όλα εισαγωγή από Αγγλία. Καταλαβαίνεις ότι το προϊόν, ας πούμε, φτιάχεται στην Κίνα, πάει στην Αγγλία και μετά από την Αγγλία έρχεται εδώ. Αυτό κάνει το Waitrose, εντάξει. Άρα υπάρχει και αυτό το κόστος, ας πούμε, όλης της μετακίνησης παραγωγής και
και της αλυσίδας, το οποίο δημιουργεί κάποιες τιμές αυξημένες στα προϊόντα. Και Τα σχολεία, ελληνικά προϊόντα. ναι, Έχει. ελληνικά προϊόντα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για το πόσα έχει εδώ. Για μένα, όπως όλοι γνωρίζετε που με ξέρετε, η φέτα είναι, αν με κόψεις θα βγάλω αίμα, θα βγάλω φέτα. Το υπογράφω αυτό, ναι, το προσυπογράφω. Και έχω βρει εδώ πάρα πολύ ωραίες φέτες και πολλές φέτες και φέτες που δεν τις έχουμε δει ποτέ, γιατί δεν έχει πολύ μεγάλες μάρκες κτλ. Αλλά είναι τόσο νόστιμες που μας έχουν αφήσει πάρα πολύ ευχαριστημένους. Τα γιαουρτάκια μας τα έχουμε, τα ελληνικά προϊόντα, τα μικρούλικα τα έχουμε και πουράκια καπρίς έχουμε εδώ πέρα. Να φάμε. Έχει και τόπια, έχει αρκετά τις λιχουδιές να φας. Αλλά όχι τόσο πολλά όσο και σε άλλες χώρες που έχουν πιο πολύ παραγωγή. Και ξεκίνησε να μιλάς για το σχολείο και στη διάκοψα. Για πες για το σχολείο. Ναι. Το σχολείο είναι ιδιωτικό. Επειδή κάναμε τη σύγκριση με τις τιμές στην Αγγλία, είναι όπως ένα μέσο αγγλικό σχολείο. Δηλαδή σε αυτό τουλάχιστον δεν μπαίνουμε. Το χέρι δεν μπαίνει πολύ μακριά στην τσέπη. Πόσο κοστίζει, αν μπορείς να μας πεις, το μήνα? Το σχολείο, κοίτα, εμάς είναι όλα το χρόνο βγαίνουν εδώ πέρα, να το πω έτσι πολύ πιο εύκολα. Βέβαια, τα πληρώνουμε κάθε quarter, αλλά είναι, να σου το πω, είναι κάτι παρακάτω από 20.000 λίρες το χρόνο. 24.000, 23.000 ευρώ δηλαδή. Ναι. Μάλιστα. Το οποίο, όπως έχουμε δει σχολεία, γιατί ξέρουμε αρκετό κόσμο στην Αγγλία που είναι σε ιδιωτική εκπαίδευση στα παιδιά τους, είναι οι τιμές ίδιες, ίσως και λίγο φθηνότερες. Πάνω κάτω. Και άμα ανέβεις στην κατηγορία σχολείων στην Αγγλία και μετά ξεφεύγουν πολύ τα πράγματα. Που εδώ δεν ξεφεύγουν. Δηλαδή δεν θα βρεις ένα σχολείο εύκολα το οποίο να είναι διπλάσια τιμή. Πραγματικά δεν το έχουμε δει. Ενώ στην Αγγλία είναι εύκολο να πας στα 40.000 ξαφνικά σε κάποια σχολεία τα οποία έχουν κάποιο reputation ή έχουν πιο δύσκολα κριτήρια εισόδου κτλ. Άρα σε αυτό είμαστε στο μέσο όρο. Είμαστε καλά. Ωραία. Υποθέτω τα καύσιμα θα είναι πολύ φθηνά, έτσι. Εκεί είναι μετά που δημιουργείται το χαμόγελο στο στόμα. Όταν βλέπω τι πληρώνουμε για βενζίνη ή τι πληρώνουμε για ρεύμα και παραξένος, το τι πληρώνουμε για νερό είναι απλά γελία τα νούμερα. Είναι πολύ χαμηλά. Για νερό κιόλας, στην έρημο. Και για νερό, πραγματικά. Και λες το νερό, ρε παιδιά. Και όλα αυτά γιατί αυτή η χώρα έχει τις υποδομές που έχει και έχουν λύσει τα προβλήματα αυτά. Έχουν φανταστικό σύστημα ίδρευσης. Στέλνουν νερό στα έγκατα της ερήμου. Γιατί η χώρα, παρόλο που είναι στην έρημο, είναι πολύ πράσινη. Και δηλαδή κάποιος που έρχεται εδώ λέει πώς γίνεται να έχει τόσο πολλά δέντρα, πώς γίνεται να έχει τόσο πολύ πράσινο, πώς. Έλα που γίνεται, γιατί έχουν ένα δίκτυο ίδρυυσης το οποίο είναι second to none, ας πούμε. Ειδικά με στάνταρ ευρωπαϊκής. Εντάξει, στην Ευρώπη είναι λίγο άδικο, είναι παλιές οι πόλεις και είναι πιο δύσκολα. Εδώ καινούργια πόλη, τα μελετήσανε καλύτερα και τα κάνανε έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν ίδρυυση. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή υπάρχει αυθονία νερού, το οποίο προέρχεται από τη θάλασσα, γι' αυτό υπάρχει αυθονία νερού. Μάλλον γιατί δεν είναι και το καλύτερο νερό, ας πούμε έτσι, αλλά ναι, είναι ένα νερό το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει άνετα. Και γι' αυτό το λόγο είναι πάρα πολύ φθηνό. Πόσο δίνεις το χρόνο και δηλαδή, ίδρυυση σε νερό? Να σου το πω έτσι, είμαι 3 χρόνια εδώ, όχι πόσο δίνω. Η αλήθεια είναι αυτό, τώρα με πιέσα διάβαστο πόσο πάει ακριβώς το νερό. Αλλά να φανταστείς και είμαι και εγώ στα οικονομικά της οικογένειας και δεν θυμάμαι να σου πω ακριβώς. Αλλά αυτά είναι νούμερα τα οποία, επειδή στην Αγγλία τα θυμάμαι, γιατί ακόμα πληρώνω νερό στην Αγγλία, είναι πολύ λιγότερο. Ας πούμε, εγώ δίνω 500 το χρόνο πάνω κάτω. Λιγότερο από τόσο. 500 λίρες το χρόνο. Πολύ πολύ λιγότερο. Πολύ πολύ λιγότερο. Για ρεύμα θυμάσαι? Ρεύμα πέτρολ, ξέρω. Για ρεύμα είμαστε στις 20 λίρες, να σου το πω έτσι, άρα 24 ευρώ περίπου το μήνα. Και για θέρμανση είναι αυτό? Θέρμανση, εντάξει, να πεις δεν χρειάζεται θέρμανση εσύ εκεί, αλλά... Αυτό είναι το φοβερό. Εδώ δεν υπάρχει θέρμανση. Εδώ υπάρχει από την άλλη μεριά, υπάρχει αυτό που λέμε το cooling charge. Εδώ πληρώνουμε για το air conditioning. Cooling tax. Το οποίο φόρο δηλαδή. Δεν είναι tax, είναι utility charge. Το οποίο το πληρώνεις γιατί είναι ένα σύστημα το οποίο είναι διαφορετικό. Δηλαδή υπάρχουν σπίτια τα οποία έχουν το λεγόμενο το aircon, το οποίο είναι όπως έχουμε όλοι aircon σπίτι στην Ελλάδα, ρεύμα. Δηλαδή χρησιμοποιείς aircon, πληρώνεις ρεύμα. Good. Εδώ υπάρχει και ένα άλλο πράγμα. Χρησιμοποιείς ρεύμα για τον ανεμιστήρα του air condition που φυσάει, αλλά το cooling προέρχεται από ένα σύστημα το οποίο είναι cool water system. Δηλαδή μαζεύουν νερό σε κεντρικές εγκαταστάσεις, το ψύχουν εκεί και μετά το στέλνουν έξω. Και περνάει αυτό από σωλήνες. Και χτυπάει ο αέρας πάνω στη σωλήνα και βγάζει έξω πάνω κάτω. Τώρα κάποιος ξέρει καλύτερα μπορεί να μου πει ότι χαζομάρεις αποστολέ, αλλά απ' την άλλη κάπως έτσι το καταλαβαίνω εγώ. Και πληρώνεις αυτή το charge. Το οποίο αυτό το charge είναι τόσο φθηνό, είχα βάλει κατά λάθος. Πώς είχα βάλει? Είχα βάλει 500 λίρες
στο λογαριασμό μου. Ήθελα να πληρώσω 5 και έβαλα 500. Χαζομάρα εντελώς. Και αυτό το είχα κάνει τον πρώτο μήνα που μπήκα στο σπίτι. Και τώρα είμαστε 3 χρόνια μετά και ακόμα αυτό το νούμερο δεν έχει γίνει deplete από το λογαριασμό μου. Ναι. Ακόμα χρησιμοποιώ αυτό το credit που έχω. 500. Χρησιμοποιείται. Αυτό το 500. Και 24 λίρες το μήνα για ηλεκτρισμό. Για τον ηλεκτρισμό πάνω κάτω. Ναι. Είναι γύρω στα 100 με 120 dirhams, τα οποία το dirham με τη λίρα είναι στα 4,5-5. Το χρόνο είναι πόσο, 600? Πες 600 λίρες το χρόνο για ηλεκτρισμό. Και άντε πες κανένα εκατοστάρικο για το cooling tax, 700. Όχι, για ηλεκτρισμό το χρόνο είναι περίπου 300 λίρες. Ωραία μαθηματικά κάνω κι εγώ. Δηλαδή ηλεκτρισμό 300 και το άλλο πες 100 το χρόνο 400. Και έχεις το full. Εδώ πέρα στην Αγγλία, έτσι για ενημερωτικά, για ένα, όχι διαμέρισμα, ένα σπίτι που είμαι εγώ με 3 δωμάτια, είναι τουλάχιστον 2.000 το χρόνο. Ναι, ειδικά η θέρμανση κοστίζει πάρα πολύ στην Αγγλία. Και εγώ το έχω νιώσει αυτό. Είχαμε ένα σχετικά μεγάλο σπίτι στην Αγγλία, το οποίο εντάξει, ήταν και παλιό και άντε να το ζεστάνεις τέλος πάντων. Ξέρω ότι είναι πολύ ασφαλής χώρα, έτσι, δεν υπάρχει αστυνομία. Έχει αστυνομία, αλλά γενικά δεν υπάρχει εγκληματικότητα από ό,τι φαντάζομαι. Βλέπεις στο Instagram βιντεάκια που ο άλλος αφήνει ένα iPhone σε ένα τηλέφωνο, το αφήνει μια μέρα ολόκληρη και δεν το παίρνει κανείς. Ισχύει αυτό? Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Είναι, ακόμα, δεν μπορεί να το χωνεύει. Υπάρχουν άνθρωποι που μας το λένε, γιατί είναι γνωστοί μας, οι οποίοι παρκάρουν, αφήνουν τη μηχανή ανοιχτή και φεύγουν μέσα στο μαγαζί, κάνουν τη δουλειά τους και μετά γυρίζουν πίσω και παίρνουν το αυτοκίνητο και φεύγουν. Και αυτό το κάνουν για να μην ζεσταθεί το αυτοκίνητο από τη ζέστη. Για να μην χρειαστεί να το. Δεν υπάρχει περίπτωση να το πάρει κάποιο αυτοκίνητο. Πραγματικά. Είναι τόσο, λες, πώς είναι αυτό το πράγμα δυνατόν. Ακόμα δεν το χωνεύω. Πλέον εγώ δεν κλειδώνω πόρτα. Ποτέ έξω από πόρτα. Δηλαδή στην αρχή άρχισα να κλειδώνω. Μετά σκεφτόμουν ότι. Όχι γιατί κλειδώνεις, δεν έχει να χάσει τίποτα. Σκεφτόμουν μήπως κάτι γίνει μέσα και πρέπει να βγω γρήγορα έξω. Καλύτερα είναι να είναι ξεκλείδωτη η πόρτα. Γιατί δεν υπάρχει κανένας πολύς λόγος να την κλειδώσει την πόρτα. Υπάρχουν άνθρωποι που αφήνουν ανοιχτές τις πόρτες στο σπίτι, όχι ξεκλείδες, ανοιχτοί και φεύγουν στη δουλειά. Και ο λόγος το κάνουν είναι για όταν έρθει ο delivery man να αφήσει τα πράγματα μέσα στο σπίτι και όχι έξω στο σπίτι. Και ο delivery man μπαίνει μέσα στο σπίτι, εντάξει, δεν βόσκει με στο σπίτι προφανώς, ανοίγει την πόρτα, αφήνει το και φεύγει. Είναι πραγματικά, δεν μπορώ να κατανοήσω πώς γίνεται αυτό το πράγμα ως Ευρωπαίος. Έχοντας ζήσει στην Αγγλία, έχοντας στην Ελλάδα, πώς είναι αυτό δυνατόν το πράγμα. Είναι beyond εντάξει, μπορείς να το κάνεις. Αν κάποιος κάνει έγκλημα εκεί πέρα, το πληρώνει το τίμημα πάρα πολύ ψηλά το έγκλημα. Γι' αυτό, Προφανώς, δηλαδή το σύστημα, άμα το πάρουμε, γιατί και στην Αγγλία υπάρχουν νόμοι και κανόνες κτλ. Αλλά προφανώς, άμα οι νόμοι και οι κανόνες τηρούνται, θα ήμασταν όλοι better off, να το πούμε έτσι. Εδώ αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή, να σου το πω έτσι με το drink and drive εδώ το οποίο δεν το πιάσαμε το θέμα του αλκοόλ. Το αλκοόλ εδώ επιτρέπεται σε συγκεκριμένα μέρη. Υπάρχουν, ας πούμε, σούπερ μάρκετ που πουλάνε αλκοόλ, σούπερ μάρκετ δεν πουλάνε αλκοόλ. Υπάρχουν εστιατόρια που σερβίρουν αλκοόλ. Φαντάζομαι πρέπει να είναι πολύ ακριβό όμως. Έτσι έχω ακούσει. Είναι αρκετά ακριβό, ναι. Κάτι το οποίο δεν με απασχολεί γιατί δεν πίνω σχεδόν καθόλου. Άρα δεν είναι ένα κόστος το οποίο λέω κρίμα κτλ. Απ' την άλλη όμως έχει ωραία establishments για αλκοόλ. Έχει μπειραρίες, έχει wine bars, δηλαδή έχει τέτοιου είδους μαγαζιά και δεν είναι δύσκολο να βρεις. Είναι παντού. Τα λέμε παντού, είναι παντού. Είναι κυρίως μέσα σε ξενοδοχεία ή αν έχεις την ειδική άδεια. Αυτό που είναι το φοβερό και τρομερό είναι ότι εδώ έχουν zero tolerance στο αλκοόλ. Δηλαδή, άμα οδηγείς και έχεις πιει μια γουλιά, θα βρεθείς σε μπελάδες. Αλλά, υπάρχει ένα αλλά. Εδώ δεν υπάρχουν ποτέ μπλόκα. Δεν υπάρχει μπλοκ. Οπότε πώς το ξέρουν, δηλαδή, πώς ελέγχουν τότε? Εδώ παίρνεις το ρίσκο σου. Γιατί τι υπάρχει εδώ? Άμα βρεθεί σε ατύχημα, όσο μικρό ατύχημα και να είναι, πρέπει να πάρεις στην αστυνομία. Αυτός είναι ο κανόνας. Δεν γίνεται να μην το κάνεις αυτό το πράγμα. Με άλλα λόγια, εγώ ακουμπάω τον προφυλακτήρα του Δημήτρη κατά λάθος και έχω πιει, εκεί θα με πιάσουν και μετά άντε να βρεις το δίκιο σου. Εντάξει, το οποίο και αυτό είναι πλέον, τουλάχιστον πώς έχουμε καταλάβει εδώ πέρα το καιρό, τα πράγματα δεν είναι ότι έκλεψα, με κόβουν χέρι και δεν ξέρω τι. Είναι σίγουρα αυστηρά, αλλά τα αυστηρά κριτήρια τους κυρίως μεταφράζονται όσον αφορά το έκανες κάτι το οποίο δεν δείχνει σεβασμό στην κοινωνία, θα φύγεις από αυτή την κοινωνία. Δεν είναι απαραίτητο ότι το τιμωρία είναι φυλακή. Η τιμωρία είναι ότι έφυγες. Δεν σε θέλουμε. Κατάλαβες. Δηλαδή, εγώ με πιάσουν drink and drive και ειδικά μου δεν είμαι πραγματικά πολύ drunk και δεν ξέρω τι, άμα δεν σκοτώσω κανένα και απλά με πιάσουν. Τι έγινε έτσι. Δεν νομίζω να βρεθώ στη φυλακή. Αν και μπορώ να λέω μεγάλη ανοησία, πάρω το δηλαδή με ένα αστερίσκο, αλλά σχεδόν θα είναι πολύ
αναμενόμενο, άμα απλά να πούνε και Απόστολε. Απολύεσαι κιόλας μπορεί να Γεια κάνει, σας. έτσι. Φεύγετε με μια έννοια. Κάπως έτσι. Και πραγματικά το σέβομαι αυτό το πράγμα. Δεν είναι, σίγουρα το one strike and you're out είναι λίγο. Θα μπορούσαν. Όλοι κάνουν λάθη, παιδί μου. Εντάξει, σίγουρα. Απ' την άλλη, βλέπεις τα αποτελέσματα που έχει φέρει. Και λες, δεν υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα που βλέπουμε σε άλλες χώρες. Αυτό το πολύ όμορφο φαινόμενο που βλέπαμε ειδικά στο Λονδίνο, ειδικά όταν γυρίζαμε μέσα στο τρένο, το οποίο δεν ήξερες που να καθίσεις γιατί κάπου κάποιος ξερνούσε ή θα σε κάνανε χαράς γιατί απλά είναι μεθυσμένοι. Ίσως και με καλό τρόπο, δεν ξέρω θα με ζεμπελάδες, αλλά δεν μπορείς να γυρίσεις Σάββατο ή Παρασκευή βράδυ από το Λονδίνο εύκολα και να αισθανθείς OK. Ειδικά αν έχεις το παιδί σου μαζί τη γυναίκα σου, λες τώρα θα έπρεπε να είμαι λίγο σε alert. Όχι θα γίνει κάτι, αλλά τέλος πάντων. Εδώ δεν. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι ίσως και μεθυσμένοι γιατί πίνουνε, αλλά θα μπουν στο ταξί τους, θα πάνε στο σπίτι τους. Δεν θα υπάρχει αυτό το φαινόμενο. Και αυτό το εκτιμώ πάρα πολύ. Μου έχει δημιουργήσει μια. Γι' αυτό και βγαίνω πιο πολύ. Με μια. Εγώ αισθάνομαι πιο ελεύθερος εδώ, σε αυτό το τομέα, από ό,τι αισθανόμουν στη. Και από περίθαλψη, από υγεία, πληρώνεις ιδιωτική ασφάλιση, πώς λειτουργεί? Ναι, πολύ καλή ερώτηση αυτή, γιατί είναι για να μπει στη χώρα. Όχι εννοείται σαν τουρίστας, για να ζήσεις εδώ, πρέπει να έχεις επάγγελμα και πρέπει να έχεις και περίθαλψη. Αλλιώς δεν μπαίνεις. Την περίθαλψη τη δίνει ο εργοδότης. Εκτός κι άμα συνηθίζει τον εργοδότη, ότι ο εργοδότης σου λέει: εγώ σου προσφέρω αυτά που σου αλλά δεν σου προσφέρω περίθαλψη, πρέπει να βρεις μόνος σου. Και μετά θα βρεις μόνος σου. Αλλά χωρίς περίθαλψη δεν μπαίνεις απλά. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Και η περίθαλψη εδώ είναι αρκετά στο ελληνικό μοντέλο. Δηλαδή, επειδή είναι ιδιωτική, με μια πληρώνει. Δηλαδή, όπως πάμε και εμείς στην Ελλάδα, δυστυχώς τα πληρώνει κανονικά στο χέρι όλα κτλ. Εδώ τα πληρώνει η ασφαλιστική σου. Θες δηλαδή να πας, σου πονάει το πόδι, θες να πας στον γιατρό, απλά σηκώνεσαι και πας στον γιατρό. Δηλαδή με την έννοια θα κλείσει το ραντεβού σου άμα δεν είναι ανάγκη, αλλά αν είναι ανάγκη, θα σηκωθείς. Δεν πας στο A&E και περιμένεις 5 ώρες να σε δεχτούν και τέτοια. Δεν έχει. Και στο λεγόμενο A&E που έχουμε βρεθεί κι εμείς, δεν περίμενες πάνω από λίγα λεπτά για να σε δουν. Τώρα μπορεί να είμαστε τυχεροί. Επαναλαμβάνω, η ζωή μου είναι ανέκδοτο, όπως και του καθενός η ζωή. Δεν είναι ο κανόνας. Εμείς η εμπειρία που είχαμε, και όχι επειδή είμαστε σε μια κάστα καλύτερη ή χειρότερη, πήγαμε στο A&E και είμαστε με όλους τους άλλους. Βρεθήκαμε εκεί πέρα, μέσα σε λίγα λεπτά μας πήρανε, μας είδανε, μας φροντίσανε, μας διώξανε. Όταν πάμε σε γιατρό, γιατί έχουμε εμείς κάποια ανάγκη, πηγαίνουμε στο γιατρό, κλείνουμε το ραντεβού μας, πηγαίνουμε, γυρίζουμε, τα πληρώνει η ασφαλιστική. Αυτό φυσικά είναι και αποτέλεσμα το οποίο εμείς έχουμε καλή ασφάλεια. Κάποιοι άλλοι δεν έχουν την ασφάλεια που έχουμε εμείς. Εκεί είναι που αλλάζει λίγο κάποια πράγματα με τους εργάτες κτλ. Αυτοί οι άνθρωποι μόνο που σε ανάγκη θα πάνε. Δηλαδή, αν τους πονάει λίγο κάτι, δεν μπορούν να πάνε. Να κάνουν φυσιοθεραπείες, να πάνε. Γιατί εμείς το έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και δεν είμαστε λίγοι εμείς το έχουμε. Εγώ δεν είμαι κανένας τρελά πληρωμένος. Είμαι σε ένα normal πάνω κάτω εκεί που ήμουν στην Αγγλία είμαι και εδώ. Και χαίρομαι κάποια benefits τα οποία μου τα έχει δώσει ο εργοδότης. Αυτή η κοινωνία στο Αμπου Ντάμπι και το Ντουμπάι έχει χτιστεί από expats για τους expats. Οπότε σίγουρα δεν είσαι εσύ εξαίρεση. Οπότε δεν μου φαίνεται περίεργο αυτό που λες. Δηλαδή όλη η κοινωνία και όλη η περίθαλψη, όλοι οι κανόνες λειτουργούν για τους expats και έχουν φτιαχτεί ίσως και από τους expats. Έτσι. Μπορώ να μιλήσουμε λίγο γενικότερα περί του Αμπου Ντάμπι, Ντουμπάι και κοινωνίες, γιατί είναι μια μεγάλη κουβέντα και αρκετά ενδιαφέρουσα. Αυτό δεν συμφωνώ ότι έχει χτιστεί για τους expats. Είναι ότι εδώ οι άνθρωποι μας έχουν προσκαλέσει και αυτό είναι ένα κριτήριο γιατί εγώ που προσλήφθηκα στη δουλειά. Δηλαδή, η πρόσληψή μου έγινε ένα από τα κριτήρια ήταν να βοηθήσω να αναπτυχθούν οι ντόπιοι στη δουλειά. Δηλαδή φέρνεις know-how από το εξωτερικό και αυτό πρέπει να γίνει απλά εδώ με κάποιο τρόπο καλό. Όχι μόνο για το δικό σου benefit. Με άλλα λόγια, θα έρθεις εσύ γιατί είσαι καλός αρχιτέκτονας, είσαι καλός στο ένα, καλός στο άλλο, θα δημιουργήσεις κάποιες συνθήκες εδώ για την κοινωνία. Και έτσι έχουν χτιστεί κάποια πράγματα. Δηλαδή έρχεται ο άλλος, δημιουργεί το σύστημα ίδρυυσης εδώ, γιατί ήξερε τέλεια, ήταν ο καλύτερος επιστήμονας περί του χώρου αυτού και το χαίρεται η κοινωνία πλέον. Αλλά του δίνεται πρώτα απ' όλα ευκαιρία, του δίνεται σίγουρα και τα οικονομικά και οι οικονομικές ευκαιρίες να το κάνει αυτό, αλλά απ' την άλλη παράγουν και για την κοινωνία. Υπάρχει και αυτό το κριτήριο. Θέλω να πω ότι εδώ υπάρχει μια λίγο, ίσως κακώς αναφέρεται έτσι, αλλά το intelligent design. Δηλαδή η χώρα αυτή δεν έχει φτιαχτεί από ατύχημα. Και μαθαίνουμε πράγματα τα οποία υπάρχουν εδώ που δεν τα ξέραμε και λες, τους βγάζεις το καπέλο, λες, OK, well done. Παραδείγματος χάρη το πόσο νερό έχουν και πόσο αποθηκευμένο νερό έχουν, πόσο καιρό μπορούν να βγάλουν χωρίς νερό. Πόσο πετρέλαιο έχουν και πόσο αποθηκευμένο πετρέλαιο. Αυτό θα ήθελα να πω. Φτιάχτηκε έτσι η χώρα γιατί υπάρχει και πολύ χρήμα, έτσι.
Είναι μια Φυσικά, υπερβολικά ναι, πλούσια χώρα, οπότε μπορεί να τα κάνει όλα αυτά. ναι. Αλλά έχουμε πολλά παραδείγματα από άλλες πλούσιες χώρες, οι οποίες δεν κάνανε καν Σίγουρα. ούτε Εννοείται. στο απειροελάχιστο αυτά. Γιατί αυτοί οι ηγέτες που είναι εδώ, και είναι από τα πράγματα που έχει κερδίσει πάρα πολλούς expats, είναι το πώς η ηγεσία φέρεται στη χώρα και φέρεται και σε εμάς. Εντάξει, ακόμα και στις δύσκολες καταστάσεις που περάσαμε σύντομα, πρόσφατα, συγγνώμη, καταλαβαίνεις ότι εδώ πέρα όχι σε προσέχουν, αλλά δεν είσαι άσους αυτούς, δεν πειράζει, ας πάθουν τι να πάθουν Ναι, και ναι. εμείς θα προσέχουμε τους δικούς. Ούτε στο απειροελάχιστο δεν υπάρχει αυτό. Και έχω μάθει και από ιστορίες από COVID, γιατί αυτό ήταν το πιο μεγάλο σοκ στην κοινωνία παντού και including εδώ. Το τι έγινε εδώ πέρα, υπάρχουν άνθρωποι που είναι Άγγλοι, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν γυρίσει στον κόσμο και λέει οπουδήποτε στον κόσμο για να ήμουν, από επιλογή θα ερχόμουν εδώ πάλι να το περάσω το COVID. Γιατί πώς μας συμπεριφερθήκανε, πώς μας προσέξανε και το τι κάνανε για εμάς, στέλνανε κόσμο στο σπίτι για να δούνε άμα θέλεις να κάνεις laundry και dry cleaning ρούχα, Σοπαρά. να τα πάρουνε για να το κάνουν αυτό. Εντάξει. Δηλαδή προσπαθούσαν να κρατήσουν τη ζωή όσο normal γίνεται. Έχεις COVID, είσαι σπίτι, είσαι εμβολωμένος, τι θέλεις. Θες groceries, παρήγγειλε θα σε φέρουμε. Θες dry cleaning, παρήγγειλε θα σε φέρουμε. Μου το έλεγε ένας συνάδελφος αυτό. Ο ίδιος ήμουν, λέει, θα COVID. Μέχρι στιγμής όλα αυτά που μας είπετε όλοι είναι πολύ δειλιακά και ωραία. Δεν υπάρχει κάτι αρνητικό. Γιατί έχει ενδιαφέρον να ακούσεις και την άλλη και το αρνητικό. Όχι, ξέρεις τι. Ο λόγος που γελάω είναι ότι γιατί δεν μου είναι εύκολο να βρω. Και γιατί δεν προσπαθώ να κάνω nitpicking εδώ πέρα. Δεν προσπαθώ να είμαι αυτός ο οποίος είναι ο. Πολλοί θεωρούν, να το πω έτσι, πολλοί θεωρούν αρνητικό την οδήγηση εδώ στο Δηλαδή. Δηλαδή, οι άνθρωποι οδηγάνε με ένα εντελώς διαφορετικό στυλ από ό,τι στην Ευρώπη. Και γι' αυτό ένας Έλληνας εδώ μπορεί να σταθεί like home. Καταλαβες. Μάλιστα. Άρα, π.χ. εμένα, επειδή δεν με πειράζει καθόλου πλέον αυτό το πράγμα. Έχω προσαρμοστεί, ήξερα να οδηγάω έτσι κι αλλιώς από την Ελλάδα. Δεν με σοκάρει και αναμένω τι θα συμβεί. Έρχεται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει στην Αγγλία και οδηγάει και λέει εδώ δεν είναι απλά η Ουρουκάη, εδώ είναι κάτι χειρότερο, ας πούμε, εντάξει. Και το καταλαβαίνεις αυτό, γιατί είναι αρκετά επιθετική, δεν υπάρχει εύκολα να καταλάβεις ότι κάποιος είναι θυμωμένος στην οδήγηση. Όχι. Είναι η κουλτούρα. Δηλαδή θα είμαι στα 73 χιλιοστά από τον προφυλακτήρα σου με 250 χιλιόμετρα την ώρα και αυτό είναι απλά έτσι το κάνω. Δεν είμαι θυμωμένος, δηλαδή δεν θέλω να σε περάσω. Απλά έτσι οδηγάμε, ρε παιδί μου. Okay. Είναι τόσο απλά. Να προσπαθήσω να εκμεύσω λοιπόν μερικά αρνητικά τότε, αφού δυσκολεύεσαι εσύ. Το καλοκαίρι δεν είναι αβάστα, δηλαδή έμεινε και η αδερφή μου παλιά από Ντάμπι. Όταν είναι αεροσυνόδος η αδερφή μου και κάποια στιγμή ήταν στην Αμπου Ντάμπι. Και μου λέει: εντάξει, δεν την παλεύεις. Λέει: δεν γίνεται, δεν θα πεθάνω. Λέει. Εσύ δεν το νιώθεις αυτό το πράγμα. Μιλάς σε λάθος άνθρωπο. Ναι. Εγώ έχω απίστευτες αντοχές στη ζέστη. Και τη χαίρομαι. Βγαίνω έξω και με χτυπάει αυτό το αβάσταυτο που έλεγε η αδερφή σου. Και λέω, τι ωραία που είναι. Γιατί, όχι, δεν είναι ωραία. Να το βάλουμε λίγο τα κριτήρια σωστά. Εντάξει, γιατί είναι και λίγο χιουμοριστικό αυτό που λέμε τώρα. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι ωραίο. Εντάξει, δεν θα πούμε ότι αυτό θέλω να έχω κάθε μέρα στη ζωή μου. Αλλά όταν το βάζω το ανάποδο που είχα στην Αγγλία, που άνοιγα την πόρτα μου στις 6 το πρωί και χτυπούσε αυτό το ψιλόβροχο με το κρύο και είχα το γιακά και 7 κασκόλ και δεν την πάλευα. Εγώ λέω ως Απόστολος και πάλι, όχι ως τι είναι καλό και τι δεν είναι, ότι αυτό το προτιμώ. Αλλά αντικειμενικά έχει πολύ ζέστη όμως. Έχει πάρα πολύ ζέστη αντικειμενικά. Έχει πολύ ζέστη όμως για σχετικά λίγο καιρό το χρόνο. Δηλαδή δεν έχει ζέστη τόσο ζέστη 8 μήνες το χρόνο. Έχει τέτοια ζέστη 4 μήνες το χρόνο. Μάλιστα. Με άλλα λόγια, έχεις άλλους 8 μήνες, οι οποίες σε αυτούς τους 8 μήνες έχεις ένα διμηνάκι ελληνικό καλοκαίρι και μετά έχεις ένα εξαμηνάκι τέλεια ελληνική άνοιξη. Και λες τώρα, αυτοί οι 4 μήνες με ενοχλούνε. Μπορεί να σε ενοχλούν. Και θα το δεχτώ. Τι κάνουν πιο πολύ εδώ. Όχι. Εδώ είναι που αυτή η χώρα δημιουργεί άλλες συνθήκες. Όλοι εξαφανίζονται το καλοκαίρι. Δηλαδή, τους άλλους πήγα στην Ελλάδα, κάτσα 2 μήνες και μετά γύρισα. Και λες, οκ, άρα από τους 4 μήνες που είναι λίγο δύσκολα εδώ, τους 2 τους γλίτωσες με μια έννοια. Και αυτό, επαναλαμβάνω, σίγουρα είναι τη δικιά μας φούσκα. Στη δικιά μας οι άνθρωποι που μπορούμε να το κάνουμε afford, που μπορούμε να έχουμε τη δυνατότητα για τη δουλειά μας. Υπάρχουν άλλοι που δουλεύουν και πληρώνουν πιο πολύ από εμάς, αλλά η δουλειά τους δεν τους αφήνει να δουλέψουν remotely, παραδείγματος χάρη. Άρα λες, αυτός ο άνθρωπος πρέπει να του τραβήξει τη ζέστη. Αλλά γενικά δεν είναι αρνητικό το ότι είσαι σε μια χώρα λίγο απομονωμένη εκεί πέρα, μακριά από όλα. Π.χ. εντάξει, είχαμε ένα επεισόδιο παλιά προηγούμενα με την φίλη μας την Κατερίνα που λέγαμε για road trips στην Ευρώπη και τέτοια. Εσύ, ας πούμε, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Αυτό δεν είναι αρνητικό ή. Ξέρω, σαν τόλης μπορείς να μου πεις δεν το βλέπεις αρνητικό, αλλά γενικά αντικειμενικά δεν είναι λίγο απομονωμένη αυτή η χώρα εκεί πέρα. Πού είναι? Κοίτα,
δεν θέλω να διαφωνήσω, αλλά εγώ δεν το βλέπω ότι είμαστε απομονωμένοι. Ίσα-ίσα το Ντουμπάι δεν είναι τυχαίο ένα από τα μεγαλύτερα αεροπορικά hubs που υπάρχουν στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Γιατί είναι ακριβώς στο κέντρο πολλών πραγμάτων. Άμα βγάλει την Αμερική, που είναι εννοείται πολύ μακριά από εδώ, η Ευρώπη και η Ασία είναι σχεδόν σε equal distance. Με άλλα λόγια, μπορεί να έχει access σε αυτά τα δύο μέρη σχετικά εύκολα. Εντάξει. Τώρα το εύκολα είναι υποκειμενικό. Χρειάζεσαι, ας πούμε, από 5,5, άμα πάρει από Ελλάδα, από 4,5 μέχρι 7,5 ώρες για να βρεθεί στην Ευρώπη. Εντάξει. Κάποιο το θεωρεί αυτό απογοητευτικό. Εγώ, επειδή πλέον το κάνω 3 χρόνια, για μένα 7 ώρες ταξίδι είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ normal. Και για την οικογένειά μου το ίδιο. Δηλαδή, η Τζέννη ούτε ο Φίλιππος αυτή τη στιγμή που λένε πω έχουμε 7 ώρες μπροστά μας. Είναι πολύ normal. Θα δούμε κάνα 2 ταινίες, θα ξαπλώσουμε λίγο και θα περάσει η ώρα. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε κάνει και τα πολύ περισσότερα ταξίδια από ό,τι έχουμε κάνει όταν είμαστε στην Αγγλία. Το θετικό όμως της τοποθεσίας είναι ότι έχεις άξιση στην Ασία. Αν θες να πας, ας πούμε, κάπου στην Ασία από Ευρώπη, πήγαμε πέρσι στην Ιαπωνία. Το ταξίδι ήταν μακρύ, φυσικά. Ήταν να πας εκεί καμιά, ξέρω, 9 ώρες και να γυρίσεις 11. Και μετά έλεγα πώς πάνε αυτοί από την Αγγλία. Δηλαδή, λες, άρα είναι άλλες 6-7 ώρες, ας πούμε, αυτό το πράγμα. Ναι. Και λες, εμείς έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Και η Ιαπωνία είναι το πιο μακρινό. Εντάξει, με την Αυστραλία είναι τα πιο μακρινά, αλλά καταλαβαίνεις δηλαδή ότι πλέον μας δίνονται άλλες ευκαιρίες να πάμε από Ταϊλάνδη, από Μαλδίβες, από Ινδία, από Βιετνάμ, Σιγκαπούρη, Χονγκ Κονγκ. Όλες αυτές τις τοποθεσίες και ειδικά πολύ κοντά είναι η Αφρική. Ο κόσμος πάει και κάνει σαφάρι, Κένια, Σεϊχέλες, Καμερούν και όλα τα είναι 3-4 ώρες ταξίδι από εδώ. Δηλαδή μπορείς να τα δεις άμα θες αρνητικά. Δηλαδή, άμα φύγεις και έχεις μια νοσταλγία, για μένα έχεις φύγει για λάθος λόγο. Εντάξει, φυσικά ο καθένας κάνει τις αποφάσεις. Αλλά άμα φύγεις και δεις τις ευκαιρίες μπροστά από τα πλεονεκτήματα, τότε έχεις κερδίσει κάτι. Και εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Προσπαθούμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εδώ, που δεν μπορούσαμε να κάνουμε πριν. Και κάνουμε focus πολύ σε αυτά. Πάμε λίγο σε ένα άλλο κομμάτι για να το κλείνουμε και σιγά σιγά. Τι κατάλαβες εσύ τώρα από τον εαυτό σου, από τη δεύτερη μετακόμιση που δεν κατάλαβες από την πρώτη? Είσαι ένα διαφορετικό stories, βέβαια πιο μεγάλος, πιο συνειδητοποιημένος, αλλά και τι κατάλαβες και για την Αγγλία και για την Ελλάδα ζώντας πλέον πιο μακριά? Πώς το έζησες αυτή τη δεύτερη μετακόμιση εσύ και πώς άλλαξε ο Τόλης? Σίγουρα στην Αγγλία είχαμε αυτό το αναφέραμε, multiculturalism, διαφορετικοί άνθρωποι, διαφορετικές κουλτούρες, το οποίο βοήθησε πάρα πολύ έναν αρκετά κλειστό μυαλό Έλληνα όπως ήμουν εγώ να μεγαλώσει, να grow as a human being. Εντάξει. Εδώ έγινε ένα ακόμα βήμα παραπάνω. Εδώ είσαι πιο πολύ mingle με αυτούς τους ανθρώπους. Είναι όλα πιο κοντά. Είναι όλα πιο... έχεις πιο πολύ, τρίβεσαι με την κοινωνία σε σχέση, γιατί είναι και όλοι πιο ανοιχτή καρδιά. Είναι όπως στην Ελλάδα. Δηλαδή, τα καφέ είναι γεμάτα, τα εστιατόρια γεμάτα, θα βγεις έξω, θα δεις κόσμο. Αυτό συμβαίνει. Ο κόσμος περπατάει, ο κόσμος κάνει. Δεν είναι όπως στην Αγγλία που 5 η ώρα έχουν όλα. Αν δεν είσαι μέσα στο Λονδίνο, τέλος πάντων, έχουν όλα ψιλοερημώσει. Εδώ είναι μια μεγάλη γειτονιά. Και εμείς εδώ που μένουμε, τα παιδάκια είναι έξω μέχρι τις 9-10 το βράδυ και παίζουν. Επειδή είναι και ασφαλή, επειδή είναι και οι συνθήκες, έτσι πώς είναι τα κτίρια μας κτλ. Και αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλές γειτονιές. Μαθαίνεις λοιπόν. Έρχεσαι πιο κοντά σε κουλτούρες που δεν ήσουν τόσο κοντά και μαθαίνεις πράγματα τα οποία για τον εαυτό σου. Εμείς αυτό που μάθαμε είναι αυτό που σου είπα πριν. Δώσε ευκαιρία στην απόφασή σου, τέλος πάντων. Δώσε δηλαδή τη δυνατότητα να δεις άμα αυτό που αποφάσισες να κάνεις, άμα θα δουλέψει ή όχι. Μην συγκεντρωθείς στα αρνητικά σου συναισθήματα πρώτα και δώσε μια ευκαιρία σε αυτό που θες να κάνεις να γίνει. Και από εκεί και πέρα, ένα πράγμα που άρχισα να μαθαίνω και με το εκτιμάω παραπάνω τα τελευταία χρόνια μετά από τη μετακόμιση μας στο Αμπου Ντάμπι είναι το ρίσκο. Από μικρό παιδί θυμάμαι πόσο θαύμαζα ανθρώπους που μάθαινα. Έζησα 5 χρόνια εκεί, πήγα 3 χρόνια εκεί, μετά δούλεψα εκεί. Ήμουνα μικρό παιδί, είπες νέος. Δεν είχα κανένα λόγο να μ' αρέσει να μ' αρέσει. Απλά ήταν τα πράγματα που μπαίνουν μέσα μου ως κάτι το οποίο ήταν αξιοθαύμαστο. Σου αρέσει αυτή η περιπέτεια, αυτή η μη βόλεψη? Μου αρέσει, ναι. Αυτό μου αρέσει. Δηλαδή να μην μείνουμε στατικοί. Ναι. Όχι ότι είναι κακό. Γιατί ειλικρινά η ζωή μας στην Αγγλία, καλή δουλειά είχαμε, καλούς φίλους είχαμε, καλό σπίτι είχαμε. Τι μας έλειπε? Δεν μας έλειπε τίποτα. Και γυρίζουμε και κοιτιόμαστε με την Τζέννη πολλές φορές και λέμε πόσο πιο καλά είμαστε εδώ. Και τι σου λείπει από την Αγγλία? Για πες μου. Μου λείπουν κυρίως οι μούροι σου, μου λείπει, να σου το πω έτσι απλά. Εκτός από μένα. Οι φίλοι μας, κοίτα, στην Αγγλία η αλήθεια είναι αυτό το οποίο είναι
πάντα το πιο δύσκολο να αποχωρήσεις είναι οι ανθρώπινες σχέσεις που έχεις. Εγώ δεν ήμουν ποτέ η φύση και δεν ξέρω τα σπίτια ή δεν ξέρω τι. Εντάξει. Ήταν οι άνθρωποι που κέρδισα εκεί πέρα και αυτό ήταν το δυσκολότερο πράγμα να αποχωρήσεις. Και ακόμα πονάει. Δεν υπάρχει μέρα ή στιγμή που να μην πονάει αυτό το πράγμα. Πόσο ωραία θα ήταν να ήμασταν μαζί και να κάναμε αυτό, και όταν κάνω κάτι θυμάμαι κάτι που έγινε τότε και δεν ξέρω τι. Αυτό που σου είπα όμως πριν, η παρηγοριά είναι ότι εδώ γίνανε άλλες σχέσεις πλέον. Έχουμε άλλα ωραία πράγματα, άλλες ιστορίες, γίνονται άλλα πράγματα, άλλα events, άλλες καταστάσεις. Μαζευόμαστε πολύ. Πλέον και η ελληνική κοινότητα εδώ είναι αρκετά δυνατή, είναι μεγάλη, έχουμε κάνει πολλούς φίλους. Έχει πολλούς Έλληνες δηλαδή, στο Αμπου-Ντάμπι. Έχει πολλούς Έλληνες. Σε βαθμό που λες πώς είμαστε τέλος πάντων. Δηλαδή. Είχε ένα πασχαλινό event πριν 2 χρόνια. Το οποίο σε ένα μεγάλο ξενοδοχείο στο κεντρικό εστιατόριο. Και ήταν γεμάτο. Και λες, σε ένα εστιατόριο μεγάλο, πόσο κόσμο χωράει, εκατοντάδες. Και εγώ, κανένας από τους γνωστούς μου δεν είχε έρθει. Και λες, άρα στατιστικά να το δούμε. Αν με μένα κανένας από τους γνωστούς μου δεν έχει έρθει, και όλων αυτών οι μισοί γνωστοί να έχουν έρθει μόνο, άρα λες, πόσοι μπορεί να είμαστε εδώ. Και ναι, είμαστε αρκετοί. Και είμαστε όλοι πάνω κάτω με τις ίδιες ιστορίες. Δηλαδή, ένα από τα πράγματα που μου έχει αρέσει πολύ στο Αμπου-Ντάμπι είναι ότι όταν μιλάω με ανθρώπους από οποιαδήποτε εθνικότητα και λέμε τις ιστορίες μας ή τις εντυπώσεις μας, όχι ιστορίες, έχουμε τις εντυπώσεις μας. Είναι θαρρύς και ακούμε τον εαυτό μας να μιλάμε. Λες, πώς γίνεται να έχουμε όλες τις εμπειρίες, δεν γάμο το. Με μια για δεν. Γιατί ξέρεις τι, όταν μιλάω με τον Δημήτρη και λέμε τι ωραίο που είναι αυτό και τι ωραίο που είναι εκείνο, μετά πρέπει να ησυχείς λιγάκι. Εντάξει, εμείς οι δύο συμφωνούμε, αλλά μήπως ο ένας τα γένια του αλουνού, χαϊδεύει τα γένια του αλουνού, ας πούμε. Και προσπαθείς να βρεις την άλλη άποψη. Και την έχουμε βρει. Δεν είναι ότι όλοι είναι έτσι. Αλλά είμαστε η συντριπτική πλειοψηφία. Ό,τι ιστορίες σου έχω πει εγώ τώρα θα σε πούνε πάνω κάτω και μα έτσι. Ναι, και όλοι είμαστε πάνω κάτω μετανάστες. Όλοι έχουμε πάνω κάτω τις ίδιες ιστορίες. Εντάξει, έχουμε τις δικές μας ζωές. Αλλά νομίζω ένα κεντρικό σημείο του χαρακτήρα μας και της ζωής μας που το διαμορφώνει αυτό το πράγμα, ότι έχουμε μεταναστεύσει σε μια άλλη χώρα. Δηλαδή και εμείς που κάναμε παρέα εδώ στην Αγγλία. Ο κεντρικός άξονας ποιος ήταν αυτός, ότι είμαστε μετανάστες, ότι ήμασταν και από την ίδια πόλη Θεσσαλονίκη, αλλά δεν το ξέραμε αυτό πριν γνωριστούμε. Και οπότε αυτό μας ενώνει. Και εγώ τώρα με τον Νίκο και την Κατερίνα που είμαστε εδώ πέρα, με όλους τους φίλους μας εδώ πέρα, αυτό μας ενώνει. Και όπως και εσένα στο Αμπου-Ντάμπι, φαντάζομαι, αυτό σε ενώνει με τον κόσμο. Η κοινή πορεία, η κοινή ιστορία. Το κοινό παρελθόν, έτσι. Λίγο θα διαφοροποιηθώ από αυτό το πράγμα. Για μένα η ταυτότητά μου δεν είναι τόσο πολύ ως μετανάστης. Δεν είναι. Ούτε στην Αγγλία με έβλεπα ως μετανάστη. Ενδιαφέρον αυτό. Για πες, πώς ορίζεις την ταυτότητά σου, δηλαδή. Πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και δεν έχω να σου πω μια απάντηση. Αλλά το τελευταίο που βλέπω τον εαυτό μου είσαι μετανάστη. Να πω ότι εγώ έχω αυτή την ταυτότητα. Είμαι μετανάστη. Ξέρω ότι είμαι σε άλλη χώρα. Ξέρω ότι δεν είμαι από εδώ. Ξέρω όλα αυτά που λες, πραγματικά τα κατανοώ και τα αισθάνομαι. Αλλά δεν είναι αυτό το οποίο με καθορίζει για κάποιο λόγο. Πες με ότι είμαι άνθρωπος, πες με ότι είμαι πολίτης αυτής της κοινωνίας. Δεν ξέρω. Εντάξει. Δεν θέλω να σου πω. Εγώ άνθρωπος είμαι. Απλά ήθελα να πω ότι κατανοώ απολύτως αυτά που λες και ακούγοντάς και από αυτά που γράφεις και από το podcast, videocast, τίποτε, αλλά για μένα έχει μικρότερη βαρύτητα το ότι είναι. Ξέρεις, απλά δεν είμαι από εδώ. Σε 5 χρόνια πού βλέπεις τον εαυτό σου? Γιατί κάτι μου λέει μέσα μου ότι δεν θα είσαι στο Αμπου-Ντάμπι. Για πες. Πρόσφατα ήμασταν στη Σιγκαπούρη με την οικογένεια. Κάναμε διακοπές. Ναι. Και η Τζέννη δεν σταματούσε να μιλάει. Πότε θα έρθουμε εδώ? Όχι, κατάλαβα. Ακόμα και μακριά θα πας. Λοιπόν, προσωπικά, για μένα είναι πολύ εύκολη απάντηση που θα είμαι σε 5 χρόνια. Θα είμαι στο Αμπου-Ντάμπι. Ναι. Γιατί περνάμε τόσο καλά μέχρι στιγμής, μη μας ματιάσω, έχουμε πολύ λίγους λόγους να αλλάξουμε. Και ξέρω ότι η ζωή τα αλλάζει πολύ εδώ πέρα. Δηλαδή, κάποια που δεν μιλήσαμε για την επαγγελματική ασφάλεια στο security. Εδώ δυστυχώς δεν είναι όπως στην Αγγλία. Άμα χάσω εδώ τη δουλειά μου, εγώ δεν νομίζω ότι θα βρω εύκολα δουλειά, ειδικά αντίστοιχη. Και αυτά δημιουργούν κάποιες ανησυχίες εσωτερικά. Λες, τι θα γίνει άμα χάσω τη δουλειά μας? Ξαφνικά θα πρέπει να αλλάξω χώρα, θα πρέπει να αλλάξω τι θα κάνω, πάω πίσω. Πώς θα το δω αυτό? Θα σημαίνει ότι πήγα πίσω στη ζωή μου ή απλά πήγα πίσω στην πατρίδα μου, είτε αυτή είναι η Αγγλία είτε αυτή είναι η Ελλάδα? Αλλά επειδή είναι η κατάσταση όπως είναι εδώ μέχρι στιγμής, εγώ προσωπικά το βλέπω ότι θα είμαστε εδώ, εκτός αν αλλάξει κάτι σημαντικό στη ζωή μας. Τώρα, αλλά η διαφορά ποια είναι, Δημήτρη, για να το πω έτσι? Δεν έχω σχέδια.
Δηλαδή, δεν έχω σχέδια τι θα κάνω στο επόμενο χρόνο, στα επόμενα 3 χρόνια, στα επόμενα 5 χρόνια. Όταν ήρθα στην Αγγλία μικρός, αν με ρωτούσε πόσο καιρό θα κάτσει, δεν έχω ιδέα, θα ήταν ειλικρινή αυτή απάντηση. Όταν ήρθα στο Αμπουντάμπι, μετά από την πρώτη περίοδο που λες: OK, να δω αν μου αρέσει, παιδί μου, αφού είδα ότι δεν με δέρνουν κάθε μέρα τέλος πάντων εδώ πέρα, ωραία, είπα ότι δεν ξέρω πότε θα φύγω από εδώ ή άμα θα φύγω από εδώ πέρα. Και ισχύει με την έννοια θα έρθει κάποιο και θα μου πει κάτι κάποια στιγμή στη ζωή μου και θα μου πει: θα θέλεις να πάμε να ζήσουμε εκεί. Εκείνη τη στιγμή θα σταματήσω, θα κάνω αυτό το, πώς είπαμε, το reflection, θα πάρουμε τα υπέρ και τα κατά και άμα όντως λέει ότι καλύτερα είναι να πάμε εκεί, θα πάμε εκεί, όπου και να είναι αυτό. Σπίτι είναι όπου είναι η οικογένειά μου. Δεν έχω συγκεκριμένα ρίζες σε χώρες ή σε πόλεις ή οτιδήποτε. Είμαι εκεί που είναι η Τζέννη, κυρίως, γιατί ο Φίλιππος θα έχει κάνει σε λίγο τη ζωή του, θα φύγει. Και όπου νιώθουμε όμορφα. Βέβαια δεν κρύβω ότι η σύνταξη, όπως λέγαμε, και μπήκαμε ήδη σε αυτή την κουβέντα πολλές φορές εμείς οι δύο, παππούδες με το τσιγάρο και το καφεδάκι και πού θα συνταξιοδοτηθούμε, τέλος πάντων, το καφενείο. Εντάξει, για μένα η σύνταξη είναι στην Ελλάδα. Θα ήθελα να τελειώσω εκεί. Δηλαδή θα γυρνούσες, ήθελα να σε ρωτήσω μετά, θα γυρνούσες σε Ελλάδα, ναι. Ποτέ? Θα γυρνούσα στην Ελλάδα, αλλά υπό κάποιες συνθήκες, τις οποίες δεν πρέπει να μου τις δώσει η Ελλάδα. Όχι για δουλειά. Να τις δημιουργήσω. Όχι για δουλειά πάντως. Όχι για δουλειά. Αν και πάλι δεν λέω ποτέ, γιατί ίσως αν θυμάσαι, όταν ήρθαμε στο Αμπουντάμπι, ταυτόχρονα είχα και ευκαιρία να πάω να δουλέψω στην Ελλάδα, σε πολύ καλή θέση. Και απλά διάλεξα να πάω στο Αμπουντάμπι. Άμα πάλι γίνει κάτι τέτοιο, κάποιος έρθει καλή ώρα και μου πει: Απόστολε, να συνεργαστούμε, να κάνουμε κάτι στην Ελλάδα. Και το δω θετικά, η Ελλάδα είναι όπως όλες οι άλλες χώρες. Είναι μια ευκαιρία. Μπορεί να πάμε στην Ελλάδα. Προσωπικά την Ελλάδα τη βλέπω με πολύ ωραίο μάτι. Αν μας ακούει κάποιος στην Άξο τώρα, από την Άξο, να ξέρετε, ο Τόλης λατρεύει την Άξο. Οπότε, άμα έχει κάποιος με σύντηση ενδιαφέρεται να πουλήσει τον Τόλη κάποιο ωραίο σπίτι. Πουλήσει κάτι στον Τόλη. Θα πει πρόσφορα. Θα έμενα στην Ελλάδα, αλλά όπως είπα, οι συνθήκες να το επιτρέπουν και οι συνθήκες δεν μου τις χρωστάει η Ελλάδα, τις χρωστάω να τις δημιουργήσω μόνος μου. Δηλαδή πρέπει να έχω μια οικονομική ασφάλεια και να μην χρειάζεται να δουλεύω. Αυτό. Όχι να δουλεύω για βιοποριστικούς λόγους. Δηλαδή, για ποιο λόγο να μην κάνω μια επιχείρηση εκεί πέρα, για ποιο λόγο να μην κάνω να μεγαλώνω ντομάτες. Αυτό ευχαρίστως. Καταλάβες, αρκεί να είναι δικιά μου επιλογή. Τώρα, αν αυτό δεν έρθει ποτέ, το σημαίνει ότι και ποτέ μπορεί να μην συνταξιοδοτήσω στην Ελλάδα. Ή αν έρθει πολύ νωρίς, μπορεί πολύ νωρίς να πάμε στην Ελλάδα. Δεν κάνω σχέδια, έχω απλά όνειρα και άμα γίνουν ποτέ, ξέρεις, good. Άμα δεν γίνουν δεν θα απογοητευτώ και πάρα πολύ. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, Τόλη, νομίζω ξεπεράσαμε πολύ τα συνήθεια χρονικά ωραία του podcast, αλλά ήταν πολύ ωραία η συζήτηση και νομίζω και άλλη μία μισή ώρα να μιλούσαμε θα είχαμε πολλά να πούμε. Και όποιος, αν κάποιος θέλει, έχει παρόμοιες ιστορίες, είτε είναι στο Αμπουντάμπι και γνωρίζει τον Τόλη για να μας πει αν όλα αυτά που λέει ισχύουν. Είναι ψέματα. Ο μεγαλύτερος ψεύτης. Όχι, θα θέλαμε πολύ να μάθουμε και την άποψή σας και τη δική σας μετανάστευση που έχετε πάει, πώς είναι η ζωή εκεί πέρα. Οπότε γράψτε στα σχόλια. Τόλη, κάτι άλλο θες να πούμε ή το κλείνουμε εδώ? Έχουμε πολλά να πούμε. Ευχαρίστως να κάνουμε κάτι ακόμα, αν θέλεις. Αλλά εγώ να ευχαριστήσω από τη μεριά μου. Μια εμπειρία πρώτη φορά εγώ να συμμετέχω σε κάτι τέτοιο. Αισθάνομαι πολύ κολακευμένος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα σε δουν 2 εκατομμύρια άνθρωποι τώρα. Χαμός θα γίνει. Εγώ το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω στους φίλους μου και πιστεύω ότι θα πάει πολύ μπροστά αυτό. Αρκεί να περσεβιερήσουμε και όλα θα γίνουν. Like and subscribe. Και εμείς να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Έτσι. Περιμένω η ελληνική κοινότητα του Αμπουντάμπι να κάνει subscribe στο βίντεο μου. Λοιπόν, σε ευχαριστώ τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με είχες στο podcast και θα τα πούμε σύντομα, πιστεύω. Σε ευχαριστώ, γεια σου.